ο Σπύρος, εξαιμονή μου. Αναμένεται. Να το παιδί. Να το παιδί. Αμέσως. Να το παιδί. Το αγόρι το φευγάτο. Είναι κόλπο για να γίνεται αναφορά στο όνομά του. Έχω την εντύπωση ότι επίτηδες το κάνει. Για να απολαμβάνει την υποδοχή. Μην ακούς τίποτα. Καλώς το Λεωνίδα. Αλλά λοιπόν εν πλήρη τάξη και κάργα παρατάξη. Η Λία Σερημάς επί το έργο, η Σταυρούλα Γιαννότσου πάντοτε στο τηλεφωνικό κέντρο και η Ρωσέλα Ιλανέ στην επιμέλεια εκπομπής. Είσαι μεγάλος ψεύτης, Ανδρέα, γιατί χρησιμοποιείς συνέχεια τη λέξη τάξη, ενώ είμαστε φύση και θέση αταξική. Και οι τρεις. Κάνεις λάθος. Έχουμε τάξη. Είμαστε φύση και θέση εντάξει. Βάζουμε σε σειρά το χάος δηλαδή. Είμαστε οι κύριοι εντάξει. Για την ώρα δηλαδή, you never know. Θα μας πάνε διαταράξει. Αυτό είναι το καλύτερο. Θα μας πάνε διαταράξει. Έτσι. Άρα η ομορφιά της παρέας. Αχ, Θεέ μου. Να ευθυμούμε και λίγο, ρε Αντρέα, γιατί όλα δύσκολα είναι. Να είχαμε και κανένα φραπεδάκι εδώ. Μια χαρά θα ήταν. Λοιπόν, αγαπημένοι, απόψε το βράδυ είχαμε μια πάρα πολύ ωραία εκδήλωση στα γραφεία του Ελισμέ, στην Οδό Πατησίων. Ναι. Απέναντι από την Ανωτάτη Εμπορική. Δίπλα, λίγο πιο κάτω από την Ανωτάτη Εμπορική. Ναι, λίγο πιο κάτω, μπράβο. Είχαμε για την Κύπρο με ομιλητή τον Κυριάκο τον Κινεβέζο. Ευχαριστήσουμε θερμά το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών για τον πρόεδρό του, τον Γιάννη τον Παλτζό, του στρατηγό, που τον έχουμε και συνεργάτη. Και αυτό που ήταν εκπληκτικό δεν ήταν μονάχο, ήταν εξαιρετική ομιλία του πρώην πρέσβη του Κυριάκου του Κινεβέζου, ήταν πόσους κόσμους που ακούει την εκπομπή ήρθε να παρακολουθήσει την ομιλία και να τους ευχαριστήσουμε από αυτό το μικρόφωνο. Μέσα από την καρδιά μας, που μας παρακολουθούν, μας ακούν για τα καλά τους λόγια και που έρχονται και ενδιαφέρονται για όλα αυτά που καταπιανόμαστε. Παρέα μας δεν είναι? Βέβαια. Η παρέα πάει παντού. Όπου πάει ένας πάνε και οι υπόλοιποι. Τουλάχιστον έτσι συνηθιζότανε και από ό,τι φαίνεται διαρκεί η συνήθεια. Λοιπόν, απόψε το βράδυ, αγαπημένοι, έχουμε κοντά μας τον συνήθι ύποπτο της πρώτης ώρας μας, τον γεωπολιτικό και καθηγητή, τον Γιάννη τον Παπαφθοράτο. Γιάννη μου, καλησπέρα. Καλησπέρα σε εσάς και στους ακροατές σας και στην παρέα εκεί που ακούω ότι έχετε μεγάλη διάθεση σήμερα. Μη μας καλίζεις. Μπράβο. Και μη μας γαργαλάς. Έχω να σας πω πράγματα που θα σας καλήσω όμως και θα σας γαργαλίσω. Μπορεί να σας εξοργήσω, μπορεί να σας στεναχωρήσω, θα δούμε. Τι να κάνουμε, στην παρέα όλα ακούγονται. Γι' αυτό και λέγεται παρέα. Αλλιώς θα λεγόταν βόλεμα. Λοιπόν, Γιάννη μου. Σωστά. Καλησπέρα και πάλι. Είμαι στη διάθεσή σας. Και ας πάμε επί του προκειμένου. Ελληνοτουρκικά τα θέματα, όπως συνήθως. Αλλά τώρα φαίνεται ότι είναι ιδιαίτερα. Για να δούμε λοιπόν. Πάντα ιδιαίτερα ήταν. Εγώ θα ξεκινήσω με μια είδηση της τελευταίας στιγμής. Λέων οι φίλοι μας οι Αζέροι, φαντάζομαι ότι όλοι θυμούνταν όταν δίναμε αγώνα και λέγαμε ότι να μην έχουμε εξάρτηση από το Αζερμπαϊτζάν, να προσέχουμε να μην δεθούμε με αυτό το κράτος το οποίο είναι ουσιαστικά η προέκταση της Τουρκίας. Μας θεωρούσαν γραφικούς, ακραίους και δεν συμμαζεύεται. Τώρα λοιπόν το Αζερμπαϊτζάν συνέστησε, παρακαλώ, ομάδα με το ψευδοκράτος, ομάδα εργασίας διακοινοβουλευτικών σχέσεων, είναι κάτι πάρα πολύ φρέσκο αυτό, που είναι ουσιαστικά ο προθάλαμος για τη δημοκρατική αναγνώριση του ψευδοκράτου. Ήδη ο Κατάρ ευχαρίστησε τον κύριο Αλίγεφ, ενώ ο κύριος Γιλμάζ, ο αντιπρόεδρος της Τουρκίας, διεμήνυσε ότι η Τουρκία, Αζερμπαϊτζάν και ψευδοκράτος είναι τρία κράτη σε ένα έθνος.
Άρα λοιπόν πρέπει να προετοιμαζόμαστε από τώρα, να λάβουμε τα μέτρα μας, διότι οι εξελίξεις θα είναι αρνητικές και στο εγγύς μέλλον. Να δούμε πώς θα αντιδράσουμε σύσσωμα ως ελληνισμός σε αυτό το οποίο έρχεται. Και είναι αντεπόρτας. Λοιπόν, αυτό επειδή είναι κάτι έτσι εντελώς πρόσφατο, γι' αυτό ήθελα έτσι να το μοιραστώ μαζί σας, να μην φυσικά μια αρνητική εξέλιξη. Περιμένουμε και από τουλάχιστον άλλα 2 κράτη έτσι, μουσουλμανικά να πράξουν το ίδιο. Άρα λοιπόν το 24 μπορεί να αποβεί κομβική χρονιά της εξελίξεως προς το Κυπριακό. Βέβαια, τώρα στο... να κάνω μια παρατήρηση. Παρακαλώ. Βέβαια, όλα αυτά τα περίμενα καμιά 20 χρόνια πριν. Καμιά 25 χρόνια πριν. Καθυστερήσανε. 1/4 αιώνα. Γιατί τα τουρκογενή κράτη είναι επόμενο να στηρίξουν τη διαβόητη Τουρκία σε οτιδήποτε αυτή αποφασίσει να κάνει. Είχαμε και μια ωραία δήλωση από ένα πρώην μέλος της Βουλής των Λόρδων στην Αγγλία, που έχει πολύ μεγάλη σημασία, του Τζον Κιλκλούνεϊ, ο οποίος ούτε λίγο ούτε πολύ είπε να μην διαστρεβλώνουμε τις αλήθειες, έτσι, και ότι οι Τούρκοι επενέβησαν στην Κύπρο για να σταματήσουν τη σπουδή των Τουρκοκυπρίων από τους Ελληνοκυπρίους. Να τη Βρετανοί παντού και πάντα. Τη δήλωση την έκανε στην Turkish Newspaper. Βέβαια δεν έχει και ισχυρίστηκε ότι ο τουρκικός στρατός δεν κατέλαβε ποτέ έδαφος. Δεν νομίζω να τον επέπληξε ο Ινδός πρωθυπουργός. Κουβέντα δεν είναι. Αλλά δεν τον επέπληξαν και οι εργατικοί. Δεν τον επέπληξε κανείς. Τον αφήσαν και είπε το story που είχε να πει ως ειλικρινέστατος ημιχάζαρος. Έτσι λοιπόν, από εκεί και μετά αυτά έρχονται το ένα μετά το άλλο. Λοιπόν. Από το κύριο Σούνακ πάντως μην περιμένετε τίποτα, γιατί είναι ουσιαστικά πρωθυπουργός από προθεσμία. Δεν έχει το θάρρος ούτε καν να ορίσει ημερομηνία εκλογών. Γιατί ξέρει πολύ απλά θα τις χάσει. Έχει βάλει τη χώρα του τώρα σε μια προεκλογική περίοδο παρατεταμένη. Μόνο και μόνο γιατί για να διατηρήσει ένα ας πούμε πλεονέκτημα ευνηδιασμού όταν θα ανακοινώσει το προδιαγραμμένο τέλος, καθώς οδηγεί σύμφωνα με όλες τις ενδείξεις το κόμμα του σε μια ιστορική ήττα. Φαίνεται ότι πολύ δύσκολα οι συντηρητικοί θα ανακάμψουν μετά από τη βαριά ήττα που αναμένεται να υποστούν στις εκλογές που έρχονται και θα γίνουν αργά ή γρήγορα το πικρό προτείνιο της ήττας το πιει ο κ. Σούνακ και δεν νομίζω ότι θα μείνει στην ιστορία έτσι με κλειστά γράμματα της χώρας του. Και πολύ περισσότερο μου αρέσει αυτό που είπες, της χώρας του. Αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι, βέβαια. Δηλαδή να το ξαναπείς άλλη μια φορά έτσι να το εμπεδώσω. Είπα χώρα, δεν είπα πατρίδα. Ήμουν προσεκτικός. Ούτε κράτος. Ξέρεις γιατί δεν ξεχνάει, είναι καλός νομικός ο Γιάννης. Δεν υποπέφτει σε ατοπήματα. Εκείνο μου κάνει. Για να πάρουμε τα πτυχία της νομικής υδρώνουμε. Γιατί σας κάνει εντύπωση? Το γραφείο των ιδιών ήταν ένα από τα πιο σημαντικά θεσμικά όργανα του αγγλικού κατεστημένου, το παλιά, του Foreign Office. Βέβαια. Η Ινδία ήταν το διαμάτι του θέματος. Και την εταιρεία των δυτικών και των ανατολικών. Των ανατολικών. Με ό,τι σήμαινε αυτό σε λεπτά αισθήματα. Να βέβαια. Κάνω το χέρι έτσι, δεν υπάρχει εικόνα. Πάρα πολύ λεπτά αισθήματα. Κατανοητών για όσους γνωρίζουμε. Και η γεωπολιτική αυτό. Και η γεωπολιτική σημασία αυτού του πράγματος για εσάς τους ειδικούς. Βέβαια, Σπύρο μου, αυτό είναι γνωστό. Κοίταξε, τόσο ή άλλως κάποια στιγμή μπορεί να κάνουμε μια συζήτηση για το πού πάει η Αγγλία. Θα ήταν έτσι νομίζω χρήσιμο και για τους ακροατές. Εμείς το κάνουμε στις πολιτικές αμήνες, το έχουμε και ειδικό μάθημα. Το πού βρίσκεται μετά τον Brexit. Διότι η Αγγλία δεν είναι μια χώρα η οποία δεν θα αποκτήσει γεωπολιτική πηξίδα ταχύτερο δυνατό. Ήδη, αλλά δεν θέλω να χάσουμε τώρα χρόνο με αυτό. Ναι. Έχει βρει τα πατήματά της και φυσικά συμπράττει με τις χώρες οι οποίες είναι εκτός μεγάλων συνασπισμών. Ποιες είναι αυτές οι χώρες? Τουρκία και η Ιαπωνία. Είναι πάρα πολλά μεγάλα τα deals τα οποία κάνουν η Βρετανία αυτή τη στιγμή με αυτές τις δύο χώρες. Και καλό θα είναι εμείς λίγο να είμαστε προσεκτικοί και να μην εθελοτυφλούμε. Αλλά θα τα πούμε αυτά. Αν κάνουμε μια εκπομπή για την Αγγλία, θα είναι πολύ πολύ νομίζω ενδιαφέρουσα.
Πάντως από ό,τι μας έλεγε χθες ο στρατηγός ο Μπαλτζόης, ναι. Δεν διαθέτει σημαντικό στρατό αυτή τη στιγμή η Αγγλία. Όχι. Καλά, ποτέ δεν διέθετε, να είμαστε ειλικρινείς. Ναυτικό διέθετε η Αγγλία. Στρατό δεν νομίζω ότι ποτέ είχε χαρακτηριζόταν. Κοινοπολιτεία ήταν ο στρατός της Αυτοκρατορίας, όπου τρέχαν οι κακόμοιροι οι Αυστραλοί, οι Νεοζηλανδοί, ναι. οι Γκούρκας και όλοι οι υπόλοιποι για να ξελασπώσουν τους Βρετανούς. Οι Βρετανοί άρχισαν να αποκτούν στρατό ουσιαστικά μετά το 1942. Μέχρι και εμάς από την Κύπρο στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, 30.000 κόσμου, μουλαράδες, κοιμιονιγοί κτλ. Πήγαν εκεί. Δεν είχε φτιάξει και την Εβραϊκή Λεγεώνα. Απ' τη μία προωθούσε το σιωνισμό στη Παλαιστίνη, απ' την άλλη έβαζε να ξεσηκώσουν τους Άραβες για πάρτι. Εδώ έχουμε και μια πρωτιά εμείς στην Εθνική Αντίσταση, χωρισμένες σε αντιστασιακές οργανώσεις στις 2 αγγλικές μυστικές υπηρεσίες. Τέλεια. Έχετε πολλές πρωτιές στο Ρωμαϊκό, πάρα πολλές πρωτιές. Λοιπόν, πάμε στα πολύ πρόσφατα σημερινά, που βεβαίως εγώ θυμάμαι πριν από μια εβδομάδα, όχι σας είμαστε σαν αύριο σε μια εκπομπή τηλεοπτική, πίεζαν εκεί συνέχεια να εκμεύσουν ότι είναι μια καλή συγκυρία να υπογράψουμε σύμφωνα εκεί με τους Τούρκους κτλ. Και εγώ συνέχισα να λέω ότι εφόσον υπάρχει casus belli, εφόσον υπάρχει Κυπριακό ανοιχτό, εφόσον υπάρχουν διάφορα θέματα, είναι πολύ δύσκολο και δεν πρέπει να δίνουμε ψεύτικες ελπίδες, όπως είπα κλείνοντας τον κόσμο. Και πριν αλεκτροφωνήσε, όπως λέει το Ευαγγέλιο, ήρθε η Τουρκία με πολλαπλά μηνύματα σήμερα. Καταρχήν κάτι που δεν το άκουσα να λέγεται, η Τουρκία από μεθαύριο, κυρίες και κύριοι, εξέδωσε μια νότα, δεσμεύει ένα μεγάλο τμήμα του Αιγαίου. Και το δεσμεύει για 3 εβδομάδες. Μέχρι τις 7 Μαΐου υποτίθεται για περιβαλλοντολογικούς λόγους. Αυτό δεν ξέρω κατά πόσο συνάδει με τη διακήρυξη των Αθηνών. Πάμε παρακάτω. Σήμερα είχαμε τις δηλώσεις σε πάρα πολύ ψηλούς τόνους από το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών. Εγώ λέω πάντα ότι η εξωτερική πολιτική στον 21ο αιώνα με απειλές, κραυγές και ίδρυς δεν διεξάγεται. Αυτή λοιπόν η ανακοίνωση ουσιαστικά μας δείχνει ότι αλλάζει το κλίμα. Θέση ποτέ, γιατί η Τουρκία δεν άλλαξε θέση, δεν έχει αλλάξει ούτε κεραία τις θέσεις της. Αμφισβητεί και πάλι την ελληνική κυριαρχία και μάλιστα σε 2 σημεία αυτής της περιβόητης διακοίνωσης και ουσιαστικά μας θέτει θέμα της Κυκλάδων. Και εδώ πρέπει πλέον να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε τι θα κάνουμε. Δηλαδή τι θα γίνει, δεν θα μπορεί να πάει ο κόσμος στην Μύκονο καλοκαίρι. Έχουμε σοβαρά θέματα. Θα γίνει εξέγερση. Θα γίνει εξέγερση. Ακριβώς, πώς θα βγάλει ο Έλληνας διακοπές χωρίς την Μύκονο. Το σημαντικό για μένα είναι ότι απήντησε σε πολύ ψηλούς τόνους, και εδώ διαφωνώ με έναν πολιτικό αρχηγό, με τον οποίο θα μου πείτε συνήθως διαφωνείς το Χλωράτα, αλλά εν πάση περιπτώσει, ο οποίος μεταξύ κυραλιφών, γράφων του Ιησού και των υπολείπων βγήκε και έκανε έτσι και τις γνωστές δηλώσεις στη Βουλή. Είναι αυτές οι δηλώσεις που μας λένε θα μας δώσει και 3.000 σε κάθε συνταξιούχο. Το άκουσα και αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Τα λεφτά υπάρχουν. Ξανά έρχεται στο πώς είναι αυτή η τάση. Το Υπουργείο Εξωτερικών λοιπόν σήκωσε πάρα πολύ τους τόνους και είναι χαρακτηριστικό ότι απήντησε και εστίασε σε 2 πράγματα. Πρώτον, διεθνές δίκαιο και δεύτερον, σύμβαση της θάλασσας. Όσο και να χτυπηθούν οι Τούρκοι, επειδή ακριβώς δεν έχουν υπογράψει τη σύμβαση της θάλασσας, τη σύμβαση του Μοντέγκο Μπέι, όπως λέμε εμείς οι νομικοί, της 10 Δεκεμβρίου του 1982, δεν έχουν έρισμα βάσει του διεθνούς δικαίου, διότι είναι μία από τις ελάχιστες χώρες που δεν το έχουν υπογράψει. Και τώρα, τίθεται τα πρακτικά ζητήματα και αυτά θα πω και θα σταματήσω, για την ώρα δεν μου αρέσει να μονοπολώ. Τι θα γίνει με την εξόρυξη των δεδομοναθράκων στο Ιόνιο? Γιατί έχουμε 2 θαλάσσια πάκα, έχουμε στο Αιγαίο, έχουμε στο Ιόνιο, τα οποία τα παραγγείλαμε. Οι Τούρκοι πιέζουν να μην κάνουμε τίποτα μέχρι να γίνει αυτή η περιβόητη επίσκεψη που ελπίζω ότι θα γίνει 13 και όχι 19 Μαΐου, γιατί όλοι ξέρουμε 19 Μαΐου τι έχει συμβεί και πόσο ευαίσθητη είναι αυτή την ημερομηνία για πάρα πολλούς Έλληνες. Έτσι, είναι η μέρα μνήμης στη γενοκτονία. Δεν τους έχω ικανούς τους Τούρκους να σχεδιάσουν την επίκεψη 19 Μαΐου. Απλώς το αναφέρω εγκαίρως για να μην βρεθούμε δυσάρεστων εκπλήξεων. Μετά, είπαμε ότι θα κάνουμε απαγόρευση αλίας στις ανεμότρατες με το περιβαλλοντολογικό πάρκο. Αυτό τι συνέπειες θα έχει στους αλίες του Αιγαίου? Γιατί σιγά σιγά βγαίνουν κάποια πράγματα στο φως και όλα χρήζουν περίσκεψης. Και το κερασάκι στην τούρτα, το οποίο καλό θα είναι να το πούμε την επόμενη ώρα, είναι ότι επιτέλους εμείς το περιμέναμε πώς ήρθε το letter of acceptance
από την Αμερική. Άρα μέσα σε 60 μέρες θα πέσουν υπογραφές για να πάρουμε πλέον να μπούμε στη διαδικασία για τα καινούργια αεροσκάφη απ' έξω. Αμερική με προοπτική βέβαια δεν θα πάρουμε στην 2 χρόνια, θα πάρουμε 28-29 και θα πάνε στην Αναγαβίδα με το καλό. Και από εκεί και πέρα θα δούμε πώς θα διαμορφωθεί η κατάσταση. Θέλω να πω ότι ήταν μια μέρα μεστή γεγονότων, μεστή εξελίξεων, όχι θετικών πάντα. Απλώς καλό θα είναι να είμαστε σε εγρήγορση και να βλέπουμε το ευρύτερο πλέγμα. Και πριν από λίγο ο κύριος Φιντάν, σήμερα μάλιστα μου ήρθε και η διατριβή του, τα χέρια μου που θέλω να τη μελετήσω στο Σαββατοκύριακο, το θύσης του, πέραν στο εξωτερικό. Ο κύριος Φιντάν συλληπίθηκε τον κύριο Χανίγια για την απώλεια των παιδιών και των εγγονών του. Των 3 για την ακρίβεια από τα 6 τέκνα του και κάποιον από τα εγγόνια του, μετά από πλήγμα που πιθανότητα προέρχεται από Ισραηλινής πλευράς, και να δούμε πώς θα εξελιχθεί και η κατάσταση κάτω. Επομένως, έχουμε και αυτή την εξέλιξη και την επόμενη ώρα θα πούμε κάτι το οποίο επίσης δεν έχει αναφερθεί, που βάζει λίγο στην εξίσωση και το Ισραήλ. Αλλά για την ώρα θέλω να σταματήσω εδώ. Θα πάρουμε ένα-ένα. Πρώτα ό,τι διαφορά για το θέμα της Ναύτεξ, της καινούργιας, η οποία είναι τρίμηνη. Αυτό πάρα πολύ απλά μας λέει ότι μία επόμενη Ναύτεξ μπορεί να είναι εξάμηνη. Γιατί όχι. Και μία μεθεπόμενη να είναι για όλο τον χρόνο. Ποιος θα το απαγορεύσει? Ή να έχουμε άλλες 3 αλλεπάλληλες τρίμηνες. Άρα λοιπόν, εκείνα τα οποία υπογράψαμε δεν είναι αυτά που βλέπουμε. Έχουν μια δεύτερη ανάγνωση. Γιατί ουδέποτε στο παρελθόν οι Τούρκοι έφταναν σε αυτό το βαθμό, όχι πλέον προκλητικότητος, απαιτήσεων. Και από την άλλη πλευρά, από τη δικιά μας πλευρά, κάτι ξόφτερνες διαμαρτυρίες. Κι άλλες φορές μούγκα. Αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα, το οποίο κάθε μέρα παρουσιάζεται περισσότερα επιθετικό. Το δεύτερο είναι αυτό το οποίο συζητήσαμε, μπαίνει θέμα και κυκλάδων. Άρα δεν μιλάμε για Ανατολικό Αιγαίο, μιλάμε και για Κεντρικό, μιλάμε και για Δυτικό Αιγαίο. Για να ξέρουμε τι λέμε. Το οποίο σημαίνει κάλλιστα μια επόμενη Ναύτεξ μπορεί να φτάνει και έξω από τη Σαλαμίνα. Γιατί όχι? Αφού δεν υπάρχουν απαντήσεις. Αφού δεν υπάρχει επιθυμία ή πρόθεση αντιθέσεων ή διαμαρτυρίες. Τέλος, έμπηκε το θέμα του Ιωνίου. Άκου τι είπανε. Πρώτα θα μιλήσουμε, πρώτα θα τα βρούμε και μετά θα τολμήσετε στο Ιόνιο να κάνετε γεώθρηση. Δεν ξέρω αν στον παγκόσμιο χάρτη έχουμε πουθενά αλλού τέτοιου είδους συμπεριφορές. Ούτε λίγο ούτε πολύ σου θυμίζει ότι κάπου έχουν πέσει κάποιες υπογραφές οι οποίες λένε ότι μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε. Πάμε να κάνουμε το μικρό μας διάλειμμα και μπαίνουμε στο δεύτερο κύκλο.
Παραπολιτικά 90,1. Αυτό το Σάββατο με τα παραπολιτικά, η μεγάλη ιστορία της Ελλάδας, για πρώτη φορά με εφημερίδα, το μνημιώδες έργο του σπουδαίου ιστορικού Γιάννη Κορδάτου. Στο νέο τόμο, η Ελλάδα συγκροτείται ως έθνος, οι τοπικισμοί της Πελοποννήσου και ο ελληνισμός της Μικράς Ασίας. Και μαζί το νέο τεύχος από το καλύτερο κυνηγετικό περιοδικό Κυνήγι και Σκοποβολή, με αποκλειστικά αφιερώματα και συνεντεύξεις. Το Σάββατο αποκλειστικά με τα παραπολιτικά. 18288. Ραδιοταξί Αστέρας. Για άμεση και οικονομική εξυπηρέτηση καλέστε στο 18288. Ραδιοταξί Αστέρας. Μη χάσετε αυτή την Πέμπτη την Κιβωτό της Ορθοδοξίας με ειδήσεις και μοναδικές προσφορές. Μοναχισμός και ενοριακή ζωή, η εκοσμίκευση της ενορίας και η τήρηση μοναστικών τυπικών στις μεγαλοπόλεις. Αλεξανδρουπόλεως Άνθιμος. Να αναζητήσουμε το Θεό με όλη μας την ψυχή. Και μαζί σας προσφέρει 2 συλλεκτικές εικόνες για να επιλέξετε. Το Άγιον Μανδύλιον και Παναγία η Επτάσπαθη. Ξύλινη με ανάγλυφη χρυσοτυπία σε κανονικό μέγεθος, με μια πολύτιμη προσευχή στο πίσω μέρος της εικόνας. Και για όλους τους αναγνώστες, για όλη την περίοδο της Σαρακοστής, εκπτωτικό κουπόνι 50% στον άμα βασιλικών σε νέα μεγαλύτερη φιάλη. Αυτή την Πέμπτη με την Κιβωτό της Ορθοδοξίας, την εφημερίδα της αληθινής πίστης. Powergain.gr. Η δυνατή φωνή για την οικονομική και πολιτική σας ενημέρωση. Αποκαλύψεις και παρασκήνιο με Big Mouth, Code G, Game Over. Παράθυρο στον κόσμο με τη συνεργασία του Economist. Άμεση ενημέρωση για την οικονομία. Κάνε και εσύ τώρα κλικ στο Powergain.gr. Παραπολιτικά 90,1. Επιστροφή και πάλι στην απόψινή μας συζήτηση με τον Γιάννη τον Παπαφλωράτο. Αγαπητέ Γιάννη, εκείνο το οποίο πραγματικά είναι οδυνηρά επικίνδυνο είναι ότι όλα αυτά τα οποία συζητάμε δεν απασχολούν την αντιπολίτευση. Ας η κυβέρνηση. Η κυβέρνηση κολυμπάει στη ρότα της. Την αντιπολίτευση δεν την ενοχλεί τίποτα από όλα αυτά. Παράλληλα, αυτά τα πολύ σημαντικά θέματα τα οποία ακουμπάμε αγνοήθηκαν απόλυτα από τον έντυπο τύπο, από τα ΜΜΕ, από τα ραδιόφωνα, από παντού. Πουθενά δεν έγινε η παραμικρή νήξη επάνω στα θέματα τα οποία κυριολεκτικά αλλάζουν τον καταστατικό χάρτη και του Αιγαίου και του Ιωνίου. Πάμε λοιπόν στο δεύτερο μέρος της εκπομπής μας. Εμπολάνεται στην Ελλάδα. Δυστυχώς τα διεθνή θέματα, να το πω απλά, συγκινούν λίγους. Επικεντρωνόμαστε στο lifestyle, σε θέματα νομίζω πρόσκαιρα, τα οποία δεν θα έχουν καμία μακροπρόθεσμη συνέπεια. Ενώ αυτά τα οποία έχουν μακροπρόθεσμη συνέπεια δεν μας απασχολούν. Αυτό είναι το δυστύχημα για μένα. Δεν ξέρω, αν αυτά συνέβαιναν, μην πάω μακριά, στη Βουλγαρία. Εάν αυτά συνέβαιναν στην Ιταλία ή ακόμα και στην Αλβανία, ποια θα ήταν η αντίδραση του τύπου? Πολύ διαφορετική. Πολύ διαφορετική από ό,τι γίνεται εδώ. Τέλος πάντων, είναι πολύ μεγάλη συζήτηση αυτή. Και πολύ βαθύ το θέμα. Ακριβώς. Λέτε για τα διεθνή δεν απασχολούν, γιατί αυτά τα που συμβαίνουν εσωτερικά απασχολούν τα μέσα ενημέρωση. Καλά, εντάξει.
Το άλλο με τον Τωτό. Επομένως δεν είναι μόνο τα διεθνή. Γενικότερα υπάρχει μια παραπληροφόρηση. Ναι. Αυτό είναι αλήθεια. Γι' αυτό και εμείς προσπαθούμε να ενημερώνουμε, να γράφουμε βιβλία, να είμαστε στις ελπάτρες. Εγώ το λέω από τώρα, το ξαναπώ την εβδομάδα, 20, 21, 22 του μηνός Απριλίου, δηλαδή σε 10 μέρες θα είμαι Ανατολική Μακεδονία. Πάτε έχετε τούρο εκεί. Ναι, Καβάλα 20 του μηνός, 21 Δράμα, 22 Σέρες. Παρουσιάσουμε 2 βιβλία για τον ελληνισμό του Πόντου το ένα και την ιστορία του ελληνικού στρατού το δεύτερο. Θέλω να πιστεύω ότι αν μη τι άλλο άνθρωποι και κυρίως σχολεία, παιδιά, νέα γενιά που θέλουν να μάθουν λίγο την ιστορία του τόπου, σταθούν έστω για να ακούσουν. Και έχουμε πάρα πολλοί γερούς ομιλητές, τον κύριο Μπολόση, τον ξέρει ο Σπύρος, αλλά ποιος δεν ξέρει τον κύριο Μπολόση, στρατηγό, ο οποίος θα μιλήσει για την ιστορία του ελληνικού στρατού, και τον κύριο Τιλγκερίδη, τον πρόεδρο Ποντίων Γλυφάδας, που θα μιλήσει για το θέμα του Πόντου. Και θα έχουμε και αντιπεριφερειάρχη να μιλήσει. Εν πάση περιπτώσει, πιστεύω ότι θα είναι μια ενδιαφέρουσα εκδήλωση. Θα έρθει και σε κάποιες θα έρθουν και οι Μητροπολίτες κατά τόπους, κάποιες εκδηλώσεις, ίσως και στις 3. Εμείς λοιπόν πούμε λίγο για αποστολικά, να ξυπνήσουμε τον κόσμο. Και κυρίως να αντιλαμβάνεται ότι αυτά που γίνονται τώρα έχουν μακροπρόθεσμες συνέπειες. Θα τις βρούμε μπροστά μας. Έγινε και μια ωραία εκδήλωση για το Ρούπελ αυτές τις μέρες. Ναι. Γίνονται εκδηλώσεις. Γίνονται εκδηλώσεις. Εγώ ας πούμε τώρα από εσάς άκουσα για την εκδήλωση και εγώ θα komme οπωσδήποτε και για τον Κυριάκο τον Κινεβέζο, που ξέρω ότι ο άνθρωπος γνωρίζει το Κυπριακό όσο ελάχιστη. Μαζί με το Σπύρο, άμα θες να μάθεις Κυπριακό, πας και ακούσεις αυτούς τους δύο. Γίνονται εκδηλώσεις, όπως υπήρξε και ιδιαίτερος ενθουσιασμός την 25η Μαρτίου φέτος, έτσι μου φάνηκε τουλάχιστον. Βλέπω δηλαδή βίντεο από πολλά μέρη την επαρχία, τα σχολεία, στα νησιά, στη Βόρεια Ελλάδα. Και από το εξωτερικό. Και στο εξωτερικό. Και συμβαίνει το εξής πράγμα. Πηγαίνει ο κόσμος σε τέτοιου είδους εκδηλώσεις και δεν εμφανίζεται ο κόσμος στους υποψήφιους σωτήρες που θέλουν να στήσουν τον τόπο. Δεν πηγαίνει. Ενώ θα πάει ο κόσμος σε εκδηλώσεις αυτές, αυτοί που φωνάζουν και θέλουν να διαδεχτούν αυτούς που βρίσκονται μέσα στη Βουλή, δεν πηγαίνει ο κόσμος. 46 κόμματα ήδη έχουν καταθέσει για τις ευρωεκλογές. 46. Μάλιστα. Και φέτος το παράβολο είναι 20.000. Το έχουν κάνει από 3 ή 20.000. Παρ' όλα αυτά. Αυτό δεν το ήξερα. Ναι, βέβαια. Παρ' όλα αυτά 46 κόμματα. Όλοι αυτοί είναι σωτήρες μας, έτσι. Όχι. Ο Σωτήρης δεν είναι σωτήρες, είναι ο Σωτήρης. Είναι ανησυχητικό, Αντρέα, αυτό, γιατί όλοι αυτοί τι λένε? Δεν έχουν ανταπόκριση στο λαϊκό σώμα και λένε ελάτε να μας δώσετε την εξουσία να φάμε αυτούς, να έρθουμε να σας κυβερνήσουμε. Να φάμε αυτούς, να φάμε εμείς. Ναι, Λοιπόν. Εντάξει, είναι μια συζήτηση. Η εξέλιξη, η οποία επίσης πέρασε πολύ κάτω από το ραντάρ, είναι αυτή η ανακοίνωση που έγινε από το Υπουργείο Εξωτερικών του Ισραήλ πριν από λίγες ημέρες. Που ουσιαστικά είναι μια ταξιδιωτική οδηγία, η οποία συνιστά στους πολίτες της χώρας να μην πηγαίνουν στα κατεχόμενα, διότι συνεπάγεται πάρα πολλούς κινδύνους σε αυτό. Οποιαδήποτε μετάβαση εκεί ή οποιασδήποτε εμπορικές δοσοληψίες δεν μπορούν να καλυφθούν διπλωματικά, διότι πολύ απλά δεν δέχεται το Ισραήλ ότι υπάρχει Βόρεια Κύπρος, δεν υπάρχει διπλωματική αντιπροσωπεία ή προξενική υπάλληλη, άρα λοιπόν υπάρχει πραγματική δυσκολία στην παροχή βοήθειας σε πολίτες που βρίσκονται σε κίνδυνο σε απλές περιπτώσεις, όπως χάρη στα ταξιδιωτικά σου έγγραφα, ή έχεις ένα τροχαίο ατύχημα, ή έχεις επίγοντα περιστατικά. Εκεί θα κάνει. Πώς θα σε συνδράμει η διπλωματική αντιπροσωπεία? Πρέπει να πας στην ελεύθερη Κύπρο και να γίνει μια ολόκληρη διαδικασία. Είναι πολύ σημαντικό ότι είναι η πρώτη φορά που έχουμε μια τέτοια ανακοίνωση από την πλευρά και έρχεται να κουμπώσει την ανακοίνωση αξιωματούχου του Ισραήλ που είπε ότι η απάντησή μας στα μέτρα που εξήγηλε η Τουρκία, που τώρα ξύπνησε ο κ. Ερντογάν όταν είδε ότι χάνει 6% από τους Ισλαμιστές και επέβαλε εμπάργκο στους Ισραηλινούς, είπε εμείς θα συστήσουμε στους Αμερικανούς και στους άλλους συμμάχους μας να βάλουν αυτή εμπάργκο στην Τουρκία συμπεριλαμβανομένων όπλων. Προσέξτε τι πεδίο δραστηριοποίησης, εγώ ξέρω πολύ καλά ότι οι Αμερικανοί κινούνται πάρα πολύ δραστήρια, τι πεδίο ανοίγεται μπροστά μας. Αξιοποιώντας αυτές τις ενέργειες και τις κάκιστες σχέσεις
που υπάρχουν μεταξύ Τελ-Αβίβ και Άγκυρας, να πετύχουμε δια της πετλασμένης πλήρη ανατροπή των τουρκικών σχεδίων. Βεβαίως απαιτεί εθνική χάραξη, κινητοποίηση, συντονισμός των ενεργειών. Νομίζω ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή φως στο τούνελ, από εκεί που λέγαμε ότι τα πράγματα τείνουν να δυσκολέψουν, και επειδή ακριβώς είναι προεκλογική περίοδος στην Αμερική, και έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό, είναι πολύ ισχυρή, και δεν είναι πολλά. Η εβραϊκή κοινότητα, αμερικανοεβραϊκή κοινότητα, και όχι η Ισραηλινή που λέμε, αμερικανοεβραϊκή κοινότητα, όπως και οι αναμερικανικοί, έχουν ψήφους που θα είναι κρίσιμες σε αρκετές πολιτείες. Εκεί λοιπόν πρέπει να πιέσουν τους υποψηφίους, να πιέσουν την διοίκηση, προκειμένου να πετύχουμε τους εθνικούς μας στόχους. Το λέω από τώρα, δεν ξέρω πώς θα εισακουστώ. Γιάννη μου, αυτό το λιχνάρι που φαίνεται στο τούνελ, για αυτούς οι οποίοι συμπολιτεύονται και αντιπολιτεύονται, δεν είναι έξοδο από το τούνελ. Είναι το οτομοτρής που έρχεται από την απέναντι πλευρά. Είναι η πρώτη φορά που απλώσαν το χαλί οι Ισραηλίτες. Είναι η πρώτη φορά που μας δώσανε διέξοδο στα διέξοδα. Πάντοτε να μην χαλάσουμε την τούρτα με τους συνεργάτες απέναντι, τους Τούρκους. Μη στραβώσουμε τα πράγματα. Και μην ξεχνάμε τώρα ότι έχουμε καλοκαίρι, περιμένουμε καμιά 30 εκατομμύρια τουρίστες, να μπει κανένα φράγκο στο παντελόνι. Δεν είναι να το θυμώνουμε το Αιγαίο. Ή να πουλάμε διαμαρτυρίες ή να φωνάζουμε. Εδώ και 2 χρόνια δεν έχουμε πει κιχ. Μόνος του Μενέντες φώναζε. Μόνος του. Ακούσαμε από εδώ κανέναν σύνδρομολόγο. Ακούσαμε από εδώ καμιά κουβέντα συμπαραστάσεως στον αγώνα του Ολομόναχου Μενέντες. Εκτιμώ πάρα πολύ αυτά τα οποία η κυβέρνηση του Ισραήλ κάνει, και ιδιαίτερα ο Νετανιάχου, τον οποίο τον θεωρώ εγγύηση για μας. Δεν εκτιμώ καθόλου τις δικές μας αντιδράσεις. Εκτός κι αν με διαψεύσουν. Εκτός κι αν δω πραγματικά ότι αυτό που βλέπουν στο τούνελ το θεωρούν φως. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικά αυτά τώρα τα οποία ακούμπησες στην εκπομπή μας. Πάμε παρακάτω. Είναι πολλά τα θέματα που μπορούμε να εκμεταλλευτούμε, διότι υπάρχουν ευκαιρίες, και νομίζω ότι εάν κινητοποιηθούμε προς σωστή κατεύθυνση, κάθε χώρα κοιτά τα συμφέροντά της. Μην κοροϊδευόμαστε. Δεν υπάρχουν φιλέλληνες με την έννοια της Επαναστάσεως του 21. Απλώς αυτή την περίοδο μας ευνοούν κάποιες γεωπολιτικές συγκυρίες. Εάν παίξουμε έξυπνα το χαρτί, και συμφωνώ μαζί σας ότι ο Νετανιάχου έχει πολύ κακές διαπροσωπικές σχέσεις με τον Τούρκο πρόεδρο, και αυτό παίζει ένα ρόλο, γιατί τον καθιβρίζει συνεχώς ο Έρντογαν, είναι ξεκάθαρο, και νομίζω ότι εάν κινηθούμε προς την κατεύθυνση αυτή, και κυρίως τώρα που η Τουρκία φαίνεται ότι αρχίζει και κλονίζεται ο Τούρκος πρόεδρος ως προς την στρατηγική προς τη Δύση που είχε χαράξει μετά τις εκλογές πέρσι του Μαΐου, και κλονίζεται πολύ απλά γιατί βλέπω ότι έχει διαρροές πολλές προς την πλευρά της άκρας δεξιάς, ένα το κρατούμενο,
το διπλό δε παιχνίδι που έπαιζε το κόμμα του Μπακτσελή, των Γκρίζων Λύκων, ό,τι χειρότερο μπορεί να υπάρξει στην Τουρκία, φαίνεται ότι ο βουλευτής του ήταν σε κοινοπραξία με εταιρεία με Ισραηλινό. Που κατά τα άλλα ο κ. Μπακτσελή καθιβρίζει το Ισραήλ, τους Σιωνιστές και δεν συμμαζεύεται. Μα και οι διαρροές που έχει από Ισλαμιστές είναι γιατί το κατηγορούν ότι παρά τη ρητορία του εναντίον του Ισραήλ. Είναι πολύ light. Όχι, είναι πολύ light. Συνεχίζει να στέλνει στο Ισραήλ αυτά που χρειάζεται, εξοπλισμούς και. Το εμπόριο πάει πολύ καλά. Πολύ καλά. Δεν έχει σταματήσει δηλαδή τις υπόγειες σχέσεις Τουρκία και Ισραήλ. Όχι βέβαια. Αλλά αυτή τη φορά νομίζω ότι πέρασε την κόκκινη γραμμή, διότι πλέον το εμπάργκο φύγει την οικονομία. Και εδώ, γι' αυτό λέω ότι υπάρχει ένα παράθυρο που για μένα μπορεί να φανεί και λεωφόρος, να εκμεταλλευτούμε αυτή την κρίση που μπορεί να έχει πολύ πιο μόνιμα χαρακτηριστικά από ό,τι φανταζόμαστε. Βεβαίως υπό την αίρεση ότι παραμένει ο δεινά πιεζόμενος στο εσωτερικό, ο κ. Νετανιάχου στη θέση του, έτσι. Γιατί θυμόμαστε όλη την περίοδο 19-21 που είχαμε δει περίεργες κινήσεις από πλευράς κάτω των Ισραηλινών. Βεβαίως είναι στρατηγική προσέγγιση πλέον το να έχουν καλές σχέσεις με Κύπρο και Ελλάδα, γιατί αντιλαμβάνονται ότι δεν μπορούν να εξαρτώνται ενεργειακά από τους Τουρκούς, δεν μπορούν να βασίζονται σε αυτούς, δεν τους δίνουν στρατηγικό βάθος. Αλλά από την άλλη πλευρά ξέρουμε όλοι μας ότι ενίσχυσαν τους Αζέρους. Έτσι. Οι Αζέροι, ακριβώς επειδή είναι σε μια πολύ σημαντική θέση γεωστρατηγική για τους Ισραηλινούς κοντά στο Ιράν, που είναι ο μόνιμος εχθρός, γι' αυτό λέω πάντα δεν βλέπουμε την γεωπολιτική περιορισμένη, τη βλέπουμε στο ευρύ φάσμα. Είναι λοιπόν στο ανώτατο του Ιράν, το Αζερμπαϊτζάν, και από εκεί μπορεί να καταφέρουν πολλά πλήγματα οι Ισραηλινοί να χρησιμοποιήσουν τους Αζέρους. Είναι ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι γεωπολιτικό, το οποίο θα πάρει το πάνω χέρι και στο μουσουλμανικό κόσμο. Δεν είναι μόνο τους οι Τούρκοι, υπάρχουν οι Σαουδάραβες, οι Αιγύπτιοι, οι Ιρανοί. Και οι Ιρανοί είναι Σιήτες, οι άλλοι τρεις είναι Σουνίτες. Δεν το ξεχνάμε αυτό. Άρα και μέσα στο σουνιτικό Ισλάμ παίζεται ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι. Σήμερα έχουμε εξελίξει στο Σουδάν, από ό,τι φαίνεται. Ναι. Στον εμφύλιο που συνεχίζεται και από πέρσι. Και όχι μόνο στο Σουδάν, Λεωνίδα μου, και στην Λιβύη. Φαίνεται ότι οι Τούρκοι χάνουν πόντους. Ο κ. Ντεϊμπά αρχίζει και στρέφεται προς Αμερικανούς. Έχουμε και εκεί εξελίξεις. Θέλει να ενοποιήσει το στρατό προς Αμερικανούς. Είναι ραγδαίες εξελίξεις σήμερα. Έχουν στείλει μια ομάδα, αυτή που λέμε η Αμερικάνικη Βάγνερ. Ναι, ακριβώς. Στο Σουδάν πάντως από ό,τι φαίνεται παίρνουν το πάνω χέρι οι φιλοϊρανικές δυνάμεις των εξεγερθέντων. Ανάβει φωτιά στην περιοχή. Και είναι στρατηγική θέση το Σουδάν, μην το ξεχνάμε, γιατί είναι στην Ερυθρά θάλασσα που γίνεται χαμός. Είναι από πάνω το Σουέζ, από κάτω η Χούθη. Δεν είναι μόνο αυτό. Στη μέση το Σουδάν. Δεν είναι μόνο αυτό. Συνορεύει με την Αίγυπτο. Με την Αίγυπτο, οπότε η φωτιά μεταδίδεται. Μα είναι ξεκάθαρο το παιχνίδι της Τουρκίας πλέον, ο οποίος δεν το βλέπει, εθελοτυφλεί. Είναι ξεκάθαρο τι πάει να κάνει η Τουρκία. Απλώς όσο περισσότερο ανοίγεσαι, τόσο περισσότερο σκάβεις το λάκκο σου. Διότι πρέπει να ξέρεις ότι δημιουργείς και αντισυσπυρώσεις. Μεγαλώνει. Είναι πάγιος κανόνας αυτό που λες, μεγαλώνει την πίεση απέναντι στο ΣΥΣΥ. Τι του λέει? Σε κυκλώνω από κάτω. Σομαλία, Σουδάν. Τι θα κάνεις? Θα συνεχίζεις να κοιμάσαι ησυχώς? Οι μουσουλμάνοι αδερφοί περιμένουν. Όλες οι κινήσεις έχουν μία δεύτερη σκοπιμότητα. Συγγνώμη για την παρέμβαση. Όχι, εμένα με συγχωρείτε που πήγα να σας διακόψω. Και να υπολογίσουμε ότι ένας κύριος Σίση, ο οποίος πιέζεται δεινά λόγω της μεγάλης μείωσης των εσόδων από τη διέλευση της διόρρωσης Σουέζ. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην καταρρεύσει το καθεστώς Σίση, γιατί αν από εκεί αρχίσει και ξυλώνει το πουλόβερ, όλη η Μέση Ανατολή θα πάρει φωτιά πλέον. Θα μιλάμε σε μια τελείως διαφορετική γεωστρατηγική διαχάραξη της περιοχής. Να μην ξεχνάμε ότι το Ισραήλ
Ήδη πολεμάνε 6 μήνες οι άνδρες του. Ήδη αποσύρει δυνάμεις, προφανώς γιατί θέλει να επιστρέψει εναντίον της Χεσμολά. Και εκεί μπορεί να δούμε μια άλλη εξέλιξη πλέον. Αν ανοιχτά Χεσμολά χτυπήσει το Ισραήλ και το Ισραήλ πάλι απαντήσει ή πρώτο λάβει πρωτοβουλία να εντείνει, γιατί ήδη χτυπάει τη Χεσμολά, αλλά ακόμη περισσότερο με μεγαλύτερη ένταση φαίνεται ότι η Χεσμολά δεν έχει σχέση ούτε με τους Χούθι ούτε με τη Χαμάς. Είναι πολύ πιο ισχυρή. Είναι το καλό χαρτί αυτή τη στιγμή του Ιράν. Έχει επενδύσει όχι απλώς δολάρια, εκατομμύρια δολάρια, να μην πω δισεκατομμύρια δολάρια στη Χεσμολά. Επομένως πρέπει αυτό να το έχουμε υπόψη μας, ότι μπορεί να δούμε μια τελείως διαφορετική εξέλιξη των πραγμάτων εάν μπει στο παιχνίδι Χεσμολά δυναμικά. Και τι είναι στο παιχνίδι, απλά αυτή τη στιγμή δεν παίζει πρωτεύοντα ρόλο. Και το Ισραήλ δεν θέλει να διαθέσει δυνάμεις προσφορά. Το ότι αποσύρει όμως τα θέματα σημαίνει ότι ετοιμάζει κάτι. Παρακαλώ. Υπάρχουν και υπόγειες πάντως διαβουλεύσεις που μπορούν να έχουν σχέση με αυτά. Γιατί και επαφές Ιράν απευθείας με Αμερική γίνονται στο Ομάν. Βέβαια. Αλλά και την άλλη εβδομάδα πηγαίνει ο Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν στη Νέα Υόρκη. Δεν είναι τυχαίο αυτό. Εν μέσω όλης αυτής της κατάστασης έντασης. Ναι, αμέσως οι Παναμερικάνοι δεν έχουν σχέση με το χτύπημα στην πρεσβεία στο Δαμασκό. Ναι. Σε όλους τους τόνους το διεμήνυσαν. Δεν έχουμε σχέση με αυτό. Εμείς είμαστε εκτός κάδρου. Και μάλιστα τους είπαν επανειλημμένως, μην χτυπήσετε αμερικανικό στόχο. Χτυπήστε Ισραηλινό και καλά. Δηλαδή, ουσιαστικά τους έκαναν πάσα. Λέει, εμείς δεν έχουμε σχέση με αυτό. Ναι, και έχουν χτυπηθεί στόχοι στο Ιράκ αμερικανικοί τελευταία. Υπάρχει αυτή η οργάνωση που εμφανίστηκε μετά τον Οκτώβρη. Μια Ισλαμική Τζιχάντ του Ιράκ που είναι καινούργια. Ναι. Και έχει κάνει επιθέσεις. Μα δημιουργούνται εκεί. Είναι πολύ κοντά στην Ιρανική επικράτεια και είναι λογικό και τα χρήματα και τα όπλα να πάνουν πολύ πιο εύκολα από ότι στους απομακρυσμένους. Αφού τους το χάρισαν οι Αμερικανοί το Ιράκ με αυτά που έκαναν. Ναι. Ήταν τελείως λάθος η ανάσταση του Ιράκ. Τους το χάρισαν. Θα τους το χρωστάνε. Μα δεν ξέρουν το μουσουλμανικό κόσμο, δεν το ξέρουν οι Δυτικοί. Δεν το ξέρουν οι Αμερικανοί, οι Άγγλοι το ξέρουν και τον Βρετανοί. Οι Βρετανοί. Ξέρετε αυτή η σημαία που... Οι Βρετανοί τον σχεδίασαν. Έτσι. Τι να λέμε. Γραμμές των Βρετανών καθόρισαν το Ιράν, το Ιράκ, τη Συρία, την Παλαιστίνη, τα πάντα. Το ξέρετε ότι η σημαία της Τζιχάντ, αυτή που είναι και η Παλαιστινιακή, είναι παραλλαγές σε όλες τις χώρες αυτά τα χρώματα. Ποιος τη σχεδίαζε τη σημαία της Τζιχάντ? Σηκώθηκε αρχές του 20ου αιώνα στο τζαμί στη Μέκα και την αποδώσαν στο μουφτί της Μέκας, στο σεΐχ μάλλον της Μέκας. Όχι, τη σχεδίασε το στέλεχος του Foreign Office, Σάιξ, ο οποίος είναι γνωστός για τις χαράξεις των συνόρων, Σάιξ και Πικό, με το γάρο του. Ο κύριος Σάιξ σχεδίασε ο ίδιος τη σημαία του Τζιχάντ. Βρετανικής εμπνεύσης είναι και από τότε υπάρχει μέχρι σήμερα. Εδώ οι Βρετανοί έχουν φτιάξει ολόκληρο κομμουνιστικό κόμμα στη Μεγάλη Βρετανία και το χρησιμοποιούν σημαίες, δεν φτιάχναν και σύνορα. Οι Βρετανοί ξέρουν, οι Αμερικάνοι, οι Γάλλοι δεν ξέρουν. Ούτε οι Ιταλοί, ούτε οι μόνοι που ξέρουν από τους Δυτικούς είναι οι Άγγλοι. Αλλά οι υπόλοιποι όλοι, ούτε οι Γάλλοι, έχουν διαβάσει επανειλημμένως εντελώς λάθος την Μέση Ανατολή και το έχουν πληρώσει οι Γάλλοι. Και θα το πληρώνουν γιατί συνεχίζουν να διαβάζουν λάθος και τώρα κάνουν πάνω από λάθος σε λάθος ανάγνωση της κατάστασης. Και οι Ιταλοί, οι οποίοι φιλοδοξούν καιρό να παίξουν πρωτεύοντα ρόλο και αυτοί κάνουν λάθος αναγνώσεις. Καλά, οι Γερμανοί δεν παίζαν ποτέ παιχνίδι στην περιοχή. Γενικώς τον αραβικό κόσμο, τον μουσουλμανικό κόσμο πρέπει να τον βλέπεις με πολύ μεγάλη προσοχή. Πολύ μεγάλη προσοχή. Διότι δεν πρέπει να τον δεις με δυτικά μάτια. Είναι το ίδιο λάθος που κάνουν πολλές φορές με τους Ρώσους, με τους σλαβικούς λαούς, που έχουν μια άλλη τελείως κουλτούρα από την Δύση. Το ίδιο κάνουν και με τους μουσουλμάνους. Καλά, εκεί είναι χάος. Ναι, το μουσουλμάν είναι χάος. Οι Βρετανοί το ξέραν γιατί, όπως λέγατε και πριν για τους Σάιξ Πικό, που το 16 αυτοί ήταν ανακατεμένοι και που το χωρίσαν τόσο ωραία, ξέρανε και τι ακριβώς συνέβαινε με τις φυλές, με τα πάντα. Ό,τι προβλήματα έχουμε, ειδικά
Στο Μαλακό, σε εκείνο το υπογά στην νοτιοανατολική πτέρυγα της Μεσογείου έχουμε την Κύπρο, δάχτυλος των Βρετανών, Ισραήλ, Μέση Ανατολή, δάχτυλος, όλο αυτό το κομμάτι δάχτυλος των Βρετανών. Αυτή τη δημιουργήματα αυτά. Και αν ανακύψει τίποτα άλλο τώρα στην Ευρασία, πάλι δάχτυλος Βρετανών θα είναι. Από τα παλιά χωρίσματα. Να έχουμε το νου μας. Βέβαια, Αφγανιστάν, όλη γιατί αυτή η περιοχή. δεν φεύγαν αυτοί χωρίς να αφήσουν πίσω τους μία παγίδα που αν την πατήσεις ανατινάζεται όλο το σύστημα. Έτσι λειτουργούσαν πάντα. Βέβαια. Ναι, κάτι καινούριο. Και οι Αμερικανοί πηγαίναν να λύσουν στη δύναμή τους να τα ελέγξουν αυτά τα πράγματα, διαχειρίζονταν το χάος. Ναι. Είχα μια ερώτηση προηγουμένως, αλλά ναι. Η κουβέντα μας τι να κάνουμε. Ναι. Παρέα είμαστε, κουβέντα κάνουμε. Θα συναντηθούμε στις 13 του Μάη μήνα. Ποιο είναι το αντικείμενο αυτής της συνάντησης? Τι έχουμε να συζητήσουμε? Μέχρι τις 13 πολλά μπορεί να γίνουν. Μην βιάζεσαι. Θυμάστε το εβδομάδα το είπα, μην βιαζόμαστε. Πες ότι όλα είναι με λιγάλα. Πάσχα έχουμε μπροστά μας. Και πήγαμε εκεί. Γιάννη, τι υποθέτεις ότι θα συζητήσουμε? Ή μήπως θέλεις να το μετακινήσουμε την άλλη Τετάρτη? Νομίζω ότι τώρα σε 5 λεπτά δεν μπορούμε να λύσουμε το τι θα συζητηθεί. Νομίζω ότι την επόμενη εβδομάδα θα δούμε πώς θα εξελιχθεί και αυτό το σήκωμα των τόνων από την άλλη πλευρά. Ναι, γιατί μου έχουν έρθει 2-3 μηνύματα που με ρωτάνε, για να ρωτήσουμε τον κύριο Παπαφλωράτο, τι θα συζητήσουμε με τον Τζέγκις Χάν εκεί που θα πάμε. Την άλλη εβδομάδα μπορούμε να ξεκινήσουμε από αυτό το θέμα. Καταρχάς πρώτα και κύρια business. Ναι, as usual. As usual. Σωστά. Μετά βίζες. Βέβαια. Οι business πάνε με τις βίζες. Θα δώσουμε βίζες να έρχονται οι Τούρκοι όποτε γουστάρουν στα νησιά. Βεβαίως. Και θα βάλουμε φόρο 1.000.000% να μην έχετε το καράβι απέναντι με τους Τούρκους. Τα ακούγαμε από τον Δήμαρχο χθες, δεν ακούγαμε. Ακριβώς. Εκεί που ήταν να κάνουν τις αγριάδες, δεν τις κάναν και με τις μεταναστευτικές ροές και τα λοιπά. Και εδώ που αφορά τον κοσμάκι, τον τουρισμό απέναντι και χρήματα που κερδίζουν τα δικά μας. Ναι. Έτσι, γιατί αν θέλουν οι Τούρκοι να κάνουν κατάκτηση επιχειρηματική, δεν θα έρθουν με το καραβάκι από τα απέναντι ο φτωχοτουρίστας. Έρχονται από τα Survivor και αυτά και κάνουν τις επενδύσεις. Εκεί λοιπόν πήγαμε 2.000. Για να τα λέμε με το όνομά τους, γιατί άκουσα τον εκλεκτό τον κύριο Κερίδη, ο οποίος βγήκε και μας είπε ότι παιδιά, οι ροές από Τουρκία έχουν μειωθεί. Λοιπόν, στο τρίμηνο από το 17 μέχρι τώρα ξεκινήσαμε από 4.000, το 20 πήγαμε 9.000 και 21, 22, 23 σε χαμηλά επίπεδα. Εφέτος το πρώτο τρίμηνο έχουμε 10.600 αφίξεις. Αυτό σημαίνει σε σύγκριση με πέρυσι τριπλασιασμό, σε σύγκριση με πρόπερσι πενταπλασιασμό, σε σύγκριση με το 2021 εξαπλασιασμό. Αυτά για να ξέρουμε τι γίνεται. Γιάννη μου, υπερευχαριστούμε για την απόψινή ευχαριστούμε πολύ. κουβέντα. Να είστε καλά. Και κρατάμε την Αγγλία. Δεν πρέπει να τη λησμονείτε Μην ποτέ. τη λησμονούμε ποτέ. Μην ξεχνάτε, έχουμε ακόμα ως Έλληνες την Κύπρο ανοιχτή με τους Βρετανούς. Ακριβώς. Στην χαμηλή μας ελάσσονα πίελο από πίσω να ελοχεύει ανα πάσα στιγμή να μας την κάτσει. Ακριβώς. Λοιπόν, αγαπημένα μου, Καλό βράδυ. Καλό βράδυ, Γιάννη. Καλό βράδυ.
Παραπολιτικά 90,1. Αυτό το Σάββατο με τα παραπολιτικά, η μεγάλη ιστορία της Ελλάδας, για πρώτη φορά με εφημερίδα, το μνημιώδες έργο του σπουδαίου ιστορικού Γιάννη Κορδάτου. Στο νέο τόμο, η Ελλάδα συγκροτείται ως έθνος, οι τοπικισμοί της Πελοποννήσου και ο ελληνισμός της Μικράς Ασίας. Και μαζί το νέο τεύχος από το καλύτερο κυνηγετικό περιοδικό Κυνήγι και Σκοποβολή, με αποκλειστικά αφιερώματα και συνεντεύξεις. Το Σάββατο αποκλειστικά με τα παραπολιτικά. 18288. Ραδιοταξί Αστέρας. Για άμεση και οικονομική εξυπηρέτηση καλέστε στο 18288. Ραδιοταξί Αστέρας. Αιώνες τώρα, στην ιστορία της ανθρωπότητας. Από τον Τζένκις Χαν έως τον Αστερίξ και από τον Μέγα Αλέξανδρο έως τον Iron Man, οι άνθρωποι μπορεί να χαλάνε το χτένισμά τους φορώντας κράνος, σώζοντας όμως τις ζωές τους. Στη μοτοσικλέτα, το κράνος είναι απαραίτητο και για τις πιο μικρές αποστάσεις. Μια πρωτοβουλία του Ινστιτούτου Οδικής Ασφάλειας Πάνος Μιλωνάς με την υποστήριξη της Χελάστρον. Επικοινωνία www.ioas.gr. Παραπολιτικά 90,1. Η ώρα είναι 11. Παραπολιτικά 90,1. Αγαπημένη επιστροφή και πάλι στην εκπομπή μας, στις γραμμές μας. Έχουμε τον στρατηγό μας, τον Γιάννη τον Παλτζόη. Γιάννη μου, απόψε το βράδυ είχατε μια σπουδαία βραδιά με μια μεγάλη προσέλευση και φίλων από το ραδιόφωνο. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά τον στρατηγό, τον Γιάννη τον Παλτζόη, τον πρόεδρο του ΕΛΙΣΜΕ, του Ελληνικού Ινστιτούτου Στρατηγικών Μελετών, για τη μεγάλη τιμή που μας έκαναν σήμερα, στον ντέος πρέσβη της Κυπριακής Δημοκρατίας στην Ελλάδα, τον Κυριάκο τον Κενεβέζο, και εμένα, δηλαδή δύο Έλληνες της Κύπρου, να πούμε για την Κύπρο μια πάρα πολύ ωραία συζήτηση με πάρα πολλές ερωτήσεις και συγκινητικές στιγμές για μένα ιδιαίτερα, με τον στρατηγό τον Αργυρόπουλο που πολέμησε έξω από το χωριό μου, στον Άγιο Γιώργη της Κερίνιας. Καλησπέρα και από μένα, Ανδρέα. Πραγματικά ήταν, όπως τα είπε ο Σπύρος, η σκηνή όπου
ο παλιός στρατηγός που πολέμησε και έχασε 11 νεκρούς και 30 τόσους τραυματίες στη μάχη εκεί στον Αγιώργη, την ώρα που βγαίνανε οι Τούρκοι. Ο Σπύρος ξέρει, από εκεί βγαίνανε οι Τούρκοι. Ναι, δίπλα ακριβώς του 5 μίλια δίπλα στο χωριό μου. Τίποτε πήγαινε εκεί να κάνει επιδίδες και έπεσε πάνω στους Τούρκους. Λοιπόν, ο οποίος ο στρατηγός εκεί είδε πάρα πολύ και αγκάλιασε τον Σπύρο. Αγκάλιασε εκεί, δακρυσμένοι, ήταν συγκινητικό. Αφού ο πρέσβης λέει δεν έχω να πω τίποτα. Ήταν εκπληκτική στιγμή. Δυστυχώς αυτό που ζούμε, λέει. Είπε ο στρατηγός ότι λέει, εκεί άφησα την ψυχή μου, λέει, στην Κύπρο, εδώ ήρθαν τα κόκαλα και η σάρκα μου, λέει, ας πούμε. Η ψυχή μου είναι εκεί στην Κύπρο, στον Αγιώργη. Έτσι. Ήταν συγκινητικό και ωραία η συζήτηση και οι ερωτήσεις που τέθηκαν και ο πρέσβης είχε διάθεση και μίλησε. Ο πρέσβης ο Κενεβέζος ήταν εξαιρετικός, πατριωτικός, είπε αυτά που πονάνε και πρέπει να τα ξέρουμε όλοι και να μην ζούμε σε ψευδαισθήσεις ή δεν ξέρω κι εγώ σε αφηγήματα τα οποία δεν έχουν σχέση με την πραγματικότητα. 2 ώρες γεμάτες στρατηγία εκεί με τον κόσμο να είναι σταθερός, να συμμετέχει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για άλλη μια φορά ως Έλληνες της Κύπρου. Ευχαριστώ και σένα λοιπόν και τον πρέσβη για πραγματικά αυτή την εξαίρετη ομιλία και είναι η πρώτη από τις 3-4, θα δούμε πώς θα κάνουμε, αφιερώματα σε αυτή την θλιβερή επέτειο του ελληνισμού. Δηλαδή στην εισβολή και κατοχή στην εισβολή των Τούρκων και κατοχή του 38% της Κύπρου από την Τουρκία, για την οποία δεν μιλάει κανένας. Μας ενδιαφέρει τι γίνεται στην Ουκρανία και τι ποσοστό έχουν καταλάβει οι Ρώσοι και δεν μας ενδιαφέρει και ούτε αναφέρομαι καθόλου. Και όπως είπε και ένας από τους που παρακολουθούσαν, ο στρατηγός ο Διαμαντόπουλος, λέει, ξεχνάμε και το σύνθημα που λέγαμε μέχρι τώρα, το δεν ξεχνώ. Αρχίζουμε να ξεχνάμε το δεν ξεχνώ. Καλά σημάδια αυτά. Η μάχη αυτή ήταν στην Κυρίνη, εκεί κοντά. Στο χωριό μου, μόλις έγινε η απόβαση. Το 5 μίλι, δίπλα ακριβώς από το 5 μίλι, είναι το χωριό μου, ο Άι Γιώργης της Κυρίνιας. Εκεί έχουν φτιάξει ένα μαυσολείο οι Τούρκοι. Εκεί είναι το άγαλμα του Καραγογλάνογλου. Γιατί εκεί σκοτώθηκε ο Καραγογλάνογλου, που ήταν ο διοικητής των αποβατικών δυνάμεων. Κατά τύχη δεν βρεθήκαμε εκείνο, γιατί εγώ είχα φύγει στις 13 Ιουλίου. Δηλαδή 2 μέρες πριν το πραξικόπημα στην Αθήνα που ήταν εδώ ο πατέρας μου για δουλειά, είχε έρθει από την Κύπρο και η μάνα μου μετά το πραξικόπημα πήγε και πήρε τον παππού μου και τη γιαγιά μου από τον Άι Γιώργη και γυρίσαν στη Λευκοσία. Έτσι δεν βρέθηκαν εκεί στο πρώτο μπαμ. Και είναι ένα σημείο το οποίο ήταν δύσβατο. Βέβαια, αλλά είχαν φτιάξει κατά σύμπτωση πλατφόρμα πριν από μερικές μέρες. Όταν βρισκόταν η ελληνική μεραρχία εκεί, τα σχέδια της ελληνικής μεραρχίας, που επικεφαλής ήταν ο στρατηγός Διγενής, είχαν υπολογίσει ότι η απόβαση θα γίνει από εκεί. Γι' αυτό και είχαν φτιάξει τα πολυγολεία ακριβώς από την απέναντι μεριά και τους περιμένανε. Όταν λοιπόν διώχτηκε η μεραρχία, η ηγεσία, η πολιτική της Κύπρου, επειδή έκαναν ζημιά αυτά στον τουρισμό, αποφασίσανε να τα εγκαταλείψουν και να τα αφήσουν να μην τα συντηρήσουν, πολλά από αυτά να καταστραφούν. Λες και είχε τελειώσει το πρόβλημα στην Κύπρο. Ότι είχαμε τελειώσει, δεν διατρέχαμε κίνδυνο από τους Τούρκους, διατρέχαμε κίνδυνο από τους καλαμαράδες της μεραρχίας. Αυτούς τους διώξαμε. Και μιλώ ως Έλλην Κύπρος, τους διώξαμε, δεν τους στέλαμε. Φύγαν από τη ράχη μας. Όσον ούπο, σε 15 μέρες θα έρθετε να μας ακούσετε στο σπίτι της Κύπρου για αυτά όλα. Στρατηγέ, για το τι έγινε εκεί. Και σκοτώθηκε σε αυτή τη μάχη και ένα παιδί 17 χρονών. Πολύ. Ο στρατηγός ο Αργυρόπουλος. Δεν βρέθηκε σχεδόν τίποτα. Ο στρατηγός ο Αργυρόπουλος έχασε στο χωριό 11 παλικάρια και 30 τόσους τραυματίες είχε εκεί. Τα παιδάκια του, τα παιδιά μου. Αυτή ήταν η κουβέντα του. Έτσι δεν είπε, στρατηγέ? Τα παιδιά μου. Συγκινημένος. Εγώ νόμιζα θα μας μείνει εκεί, ας πούμε. Ναι, αφού δυσκολευόταν στην αναπνοή του. Στην αναπνοή του, δηλαδή τον συνεπήρε ο ωκεανός των αναμνήσεων και έλεγε, ας πούμε, δεν σταματούσε. Αφού με έσφιξε, καταλάβαινα τη συγκίνησή του από τον τρόπο που με έσφαξε όταν μ' αγκάλιασε. Και να κλάψει. Ναι, βέβαια. Ο πρέσβης, ο κύριος Κενεβέζος, που ψιθύριζε δίπλα, λέει, τι να πούμε εμείς από εδώ και πέρα, λέει. Τραγικό, λέει, τι είναι φοβερό, συγκλονιστικό. Λοιπόν, πραγματικά. Ωραίες στιγμές, συγκινητικές στιγμές που δείχνει και τη σύνδεση
του ελληνισμού. Αυτό που ήταν και η σημερινή ομιλία, όπως την είχατε κάνει, στρατηγέ, Ελλάδα-Κύπρος, ελληνισμός 50 χρόνια, ήταν αυτό ακριβώς. Αν έβλεπε κάποιος το στρατηγό τον Αργυρόπουλο, αυτό το πράγμα ήταν. Υπολογαγός πεζικού τότε. Ήταν 29 χρονών, βέβαια. Ναι, υπολογαγός πεζικού. Υπολογαγός πεζικού. Έχει γράψει βιβλία, έχει γράψει γι' αυτά. 17 βιβλία, αλλά το πιο συγκλονιστικό βιβλίο του είναι η 1974 «Η Αδικαίωτη», όπου περιγράφει όλα τα γεγονότα του πολέμου που βίωσε ο ίδιος και μάλιστα επειδή διάβαζα το βιβλίο και μερικά ονόματα ήταν γνωστά, το θυμόμουνα και συνάδελφοι κλπ. Και κάποια άλλα δεν τα ήξερα. Λέω, ποιοι είναι αυτός, τι είναι, μου λέει. Όποιος πολέμησε τον γράφω με το κανονικό του όνομα. Όσοι λιποψυχήσαν ή δεν σταθήκαν στο ύψος των περιστάσεων, τους αλλάζω το όνομα. Δηλαδή, ας πούμε το Σπύρο, αντί να πει Σπύρος Δημητρίου, έλεγε Σπύρος Δημητρόπουλος. Λοιπόν, για να μην του κάνω μηνύσεις. Ναι, βέβαια. Οπότε ξέραμε ότι αυτός δεν πολέμησε όπως θα έπρεπε, δεν τίμησε τη στολή του. Και ήταν συμμαθητής με τον στρατηγό τον Κλόκαρη στη Σχολή Ελπίδων. Και υπουργός άμυνας. Και μας γύρεψε να τον καλέσουμε πάνω και θα τον καλέσουμε να έρθει, το στρατηγό τον Κλόκαρη. Ναι, και μάλιστα, Σπύρο, να το αποκαλύψω αυτό, λάβαμε απόφαση στο ΔΣ του Ελισμέ να το πληρώσουμε τα αεροπορικά εισιτήρια για να έρθει. Ευχαριστούμε πολύ. Δεν ξέρω αν θα δεχτεί ο στρατηγός τέτοια πράγματα. Το ξέρω επειδή είναι πολύ υπερήφανος, αλλά έχει δύο συμμαθητές, τον Αργυρόπουλο και τον... Θα ζήσουμε απίστευτα συγκινητικές στιγμές εκεί. Με τους πολεμιστές. Και σας υποσχέθηκα κι εγώ ότι στην εκδήλωση αυτή που θα γίνει με τους πολεμιστές θα σας φέρω τον Χαράλαμπο τον Αποστολάκη, που ήταν δόκιμος, εύθαρος ανθιπολογαγός της πρώτης μοίρας καταδρομών που πήγαν με την πρώτη μοίρα κάτω και σώσαν το αεροδρόμιο στην Κύπρο. Ίσως, δεν ξέρω, ίσως και ο τέτοιος και ο στρατηγός, ο Αλευρομάγερας που ήταν διοικητής και τον Αλευρομάγερο το ήταν συνδεδεμένοι. Αν δεν είχε πάρει η πρώτη μοίρα καταδρομών τα αντιαρματικά μαζί της, δηλαδή ο Παπαμελετή ο Μακαρίτης δεν άκουσε το Γιάννακα που του είπε δεν χρειάζεται να πάρεις πολλά όπλα μαζί γιατί μακάρι κρατούντες. Αν δεν τα έπαιρνε τα αντιαρματικά στρατηγέ, το ξέρεις καλύτερα από μένα, δεν σωνόταν καμιά Λευκοσία τα άρματα. Αυτά τα αντιαρματικά γλιτώσαν, γιατί αλλιώς με τα χέρια δεν σταματάνε τα άρματα. Και οι Τούρκοι βάλανε άρματα μη 47 τότε. Ενώ εμείς είχαμε κάτι αρματάκια μικρά, τέλος πάντων. Λοιπόν, και αυτά πολεμήσανε. Εδώ θα σας πω μια ιστορία, μια και το αναφέρει Σπύρο. Δεν μου λες, Γιάννη. Ναι. Η μεραρχία στην Κύπρο που έστειλε ο Παπανδρέου. Είχε άρματα μάχης? Όχι. Τα άρματα θέλανε ειδικά πλοία, αλλά ήταν μια δύναμη η οποία μπορούσε να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις αυτού του αγώνα. Το είχαν ζώσει το νησί ολόκληρο απάνω και μου λέγαν αξιωματικοί που είχαν υπηρετήσει και ήταν δίπλα. Ας σας πω μια ιστορία. Ο Θανάσιος Κλαβενίτης, που ήταν υπασπιστής του Διγενή, ο αξιωματικός, ο ένας από τα αδέρφια της οικογένειας Κλαβενίτη που τον σπούδασαν, έγινε αξιωματικός του ελληνικού στρατού. Την πρώτη μέρα που κατέβηκε ο αρχηγός κάτω, μετά από 2 μέρες που ξεκινήσαν οι ασκήσεις, βγήκαν οι Βρετανοί από τις βάσεις και παρακολουθούσαν το άπλωμα της μεραρχίας. Και δίνει εντολή ο Διγενής τροχιοδεικτικά στα αεροπλάνα. Οι Άγγλοι δεν το περιμέναν αυτό και ήρθαν από τις Βρετανικές βάσεις να διαμαρτυρηθούν. Ήταν μπροστά ο Θανάσιος Κλαβενίτης και μου περιέγραψε το περιστατικό. Ο Διγενής σε αυστηρό τόνο τους είπε ότι την επόμενη φορά που θα ξαναδεί τα αεροπλάνα να παρακολουθούν δεν θα είναι τροχιοδεικτικά, αλλά θα είναι πραγματικά πυρά. Και επειδή ξέραν ότι αυτό που έλεγε ήταν έτσι ακριβώς, δεν ξανασηκώθηκε τίποτα. Έτσι. Τι λες? Υπήρχαν όρχοι. Ναι, ήταν ο Θανάσιος Κλαβενίτης, ήταν εκεί δίπλα και τον κοίταγε τον αρχηγό, λέγε. Ακριβώς. Να πω κι εγώ μια μικρή ιστορία μισού λεπτού. Είχα έναν ήλαρχο, ως αντιπήλαρχος εγώ, νεαρός αξιωματικός, ο Περικλής ο Καρανίκας, και το λέω το όνομά του γιατί τώρα έχει φύγει από τη ζωή, έτσι στη μνήμη του. Να πω ήταν διοικητής ύλης αρμάτων κάτω στην Κύπρο. Και μου έλεγε, δεν μιλούσε πολύ για την Κύπρο, και μια φορά που ήμασταν στην Αλεξανδρούπολη για να κάνουμε την άλλη μέρα αντιαεροπορικές βολές, τα αεροπλάνα που περνάγανε, δηλαδή πέρναγε ένα αεροπλάνο μια Ντακότα και άφηνε ένα σκηνή πίσω με ένα σαν αλεξίπτωτο να το βλέπουμε, και παράγαμε αυτό εμείς εκεί, και όχι το αεροπλάνο εννοείται. Λοιπόν, και εκεί που καθόμασταν το βράδυ, και το παρακίνησα εγώ να μου πει για την Κύπρο, γιατί δεν μιλούσε ποτέ ο εσχωρεμένος ο Περικλής. Και κάποια στιγμή άρχισε να μιλάει μόνος του και να μου λέει τι γινόταν στην Κύπρο.
ρωτάω, κύριε Ήναρχε, λέω, και στο τέλος, πόσα άρματα χάσατε? Μου λέει, θα σου πω, μου λέει, από τα 18 άρματα που είχα, λέει, παρέδωσα ένα, το δικό μου. Και του κάνω κι εγώ την αφιλή ερώτηση, συγγνώμη, του λέω, κύριε Ήναρχε, τα άλλα άρματα βαρούσαν οι Τούρκοι, το δικό σας δεν το βαράγανε? Τι λες, ρε Γιαννάκη? Γιαννάκη με λέγει, τι λες, ρε Γιαννάκη? 5 φορές άλλαξα άρμα, λέει εγώ. Και στο τέλος έμενα εγώ μόνος, ας πούμε, και παρέδωσα ένα άρμα μόνο από τα 18. Λοιπόν, καταλαβαίνετε λοιπόν τι έγινε. Αυτό στο βιβλίο μέσα, Σπύρο, άμα το δεις εσύ, τον αναφέρει Περικλής Καρανίκας. Βέβαια, γιατί ήταν ο Αργυρόπουλος, ήταν στο Λόγο Βαρέων Όπλων μαζί με τον Ορφανίδη. Ήταν εκεί στον 120 Λόγο Βαρέων Όπλων. Πάω 120 χιλιοστών, τα οποία ήταν πολύ, και ακόμα είναι πολύ ισχυρό αντιαρματικό όπλο. Λοιπόν, και δηλαδή ήταν φωνιάς αρμάτων. Το ΠΑΟ των 120 χιλιοστών και χτύπησε αρκετά, τουλάχιστον 2 εκεί στην περιοχή, μη 47 την ώρα όταν βγαίνανε και προχωρούσαν, ας πούμε. Και είχε πολέμησε, αν θυμάμαι καλά, από θυμάμαι το βιβλίο που το αναφέρει, πολέμησε και στο δικό μου το χωριό Καρανίκας. Ήταν και αυτός, δεν ξέρω αν θυμάμαι καλά, δεν είμαι απόλυτα σίγουρος. Αλλά θα σε γελάσω. Ναι, γιατί το έχω διαβάσει πριν πολλά χρόνια, αλλά τον αναφέρεις βέβαια, τον αναφέρει μέσα. Άρματα που είχε η γη του τότε παρέδωσε ένα. Τόσο, δηλαδή φαντάσου τι χαμός έχει γίνει, ας πούμε. Τι μάχες έχει δώσει. Επειδή έχω ζήσει με πάρα πολλούς, όπως τον τελευταίο διοικητή της ΕΛΔΙΚ από κοντά, όλοι τους αυτό το παράπονο ότι μείναν εγκαταλειμμένοι από την Ελλάδα και χάσαν τα παιδάκια τους. Δηλαδή αυτό που είδα σήμερα με τον στρατηγό τον Αργυρόπουλο, το είχα δει και με τον Σταυρουλόπουλο, τον τελευταίο διοικητή της ΕΛΔΙΚ, που έγινε το μακελιό. Ήταν η ΕΛΔΙΚ αυτή που ήρθε στις 19 κάτω και δεν είχαν και ιδέα του τι γινόταν στην Κύπρο, που τους έγινε σφαγή με την ΕΛΔΙΚ, και αυτό το πράγμα, την ίδια εικόνα να φωνάζει ο στρατηγός ο αείμνηστος, ο συνταγματάρχης ο αείμνηστος, και να κλαίει τα παιδάκια του, τους νεκρούς του, και μια Ελλάδα να τους έχει εγκαταλείψει αυτούς που κάναν το χρέος τους. Και όχι μόνο αυτό, να πω και κάτι, γιατί πρέπει να τα πούμε αυτά. Μέχρι πριν από λίγα χρόνια οι νεκροί στην Κύπρο, Έλληνες στρατιωτικοί που σκοτωθήκανε, λοιπόν, συγγνώμη, που σκοτωθήκανε, οι νεκροί αυτοί δεν είχαν αναγνωριστεί από το ελληνικό κράτος ως νεκροί, ως φωνευτέντες ως πεσόντες εν καιρό πολέμου. Προσέξτε, γράφανε στα πιστοποιητικά, λέει, απεβίωσε και είχε σκοτωθεί. Και θυμάμαι όταν ήμουνα υπασπιστής του αείμνηστου Προέδρου Στεφανόπουλου, γύρω στο 97-98, ήρθε μια κυρία στο γραφείο μου. Μου λέει, κύριε Μπαρτζόη, λοιπόν, σας παίρνω αυτό το φάκελο. Λέω, τι είναι αυτός ο φάκελος? Θέλω να το δώσετε στον κύριο Πρόεδρο. Λέω, περί τίνος πρόκειται? Μου λέει, ο σύζυγός μου μου είπε το όνομά του, δεν χρειάζεται να πούμε ποιο όνομα ήτανε, ο οποίος ήταν διοικητής στο 251. Σε ένα τάγμα στο οποίο έπεσε, το κυκλώσανε οι Τούρκοι και τους διαλύσανε όλους, ας πούμε, και λοιπά εκεί. Και σκοτώθηκε. Μου λέει, το πιστοποιητικό θανάτου του άντρα, μου λέει, αναφέρει ότι απεβίωσε. Λοιπόν, ενώ σκοτώθηκε στο πεδίο της μάχης, λέει. Που να δείτε για τους τραυματίες που τους είχαν εντάξει με τους αγωνιστές της Εθνικής Αντίστασης και ήταν όλοι γεννημένοι μετά το 50. Ναι. Λοιπόν, άκου Σπύρο, Λεωνίδα και Ανδρέα. Λοιπόν, και λέει ότι εγώ, λέει, δεν θέλω, λέει, τίποτε, αλλά τα παιδιά μου, λέει, θέλουν, λέει, και μου απαιτήσαν τα παιδιά μου να κάνω οποιαδήποτε ενέργεια, να αναγνωριστεί ότι ο μπαμπάς μας σκοτώθηκε στον πόλεμο και δεν απεβίωσε. Λοιπόν, έτσι λοιπόν, πήγα αυτό στο Στεφανόπουλο, δεν το ήξερε ο Στεφανόπουλος το γεγονός. Λέει, δεν είχε αναγνωριστεί κανένας αυτός. Λοιπόν, πώς είναι αυτοί? Να, κοιτάξτε το. Λοιπόν, το είδε και άρχισαν από τότε οι ενέργειες, το 97 νομίζω ήταν το 98. Τότε έγινε, ναι. Ήταν υπουργός ο Τσοχατζόπουλος τότε. Ο Τσοχατζόπουλος, ο σχορεμένος, αυτός έβαλε πλάτη, να το πούμε έτσι. Τότε έγινε αναγνώριση. Αναγνωριστήκανε ως φανόντες εν καιρό πολέμο. Καταλαβαίνετε πώς τους φέρθηκε η πολιτεία και μετά τον πόλεμο. Γι' αυτό τον στείλαμε φυλακή. Ναι. Εδώ οι διαταγές στρατηγέτης έκανε το λάθος να προστατέψει τα νησιά με ρωσικό οπλισμό. Έκανε το μεγάλο λάθος να προστατέψει την Κύπρο με το αντιπυραυλικό σύστημα που έφερε, τους S-300. Και με το δόγμα
ενιαίου αμυντικού χώρου. Είχε ξεκινήσει επί Αρσένη πιο πριν. Πανικόμπλητος ο Αρών Αβουρή, κατά κόσμον Σιμίτης, το πήρε από την Κύπρο και το πήγε και το εγκατέλειψε στην Κρήτη. Είμαστε σίγουροι ότι είναι εκεί, το έχουν στείλει στην Ουκρανία? Εγώ είδα ένα tweet του Ζελένσκι πριν από λίγες μέρες που υπενθύμιζε, χαιρετούσε τον Πρωθυπουργό της Ελλάδος, τη συμφωνία που έχουμε υπογράψει, λέει, περί αμυντικής συνεργασίας και αυτά, λέει, που συζητήσαμε για την ενίσχυση της αντιαεροπορικής μας άμυνας. Όταν μιλάει για αντιαεροπορική άμυνα, μιλάμε για αντιαεροπορικά. Τι αντιαεροπορικά μπορεί να δώσει η Ελλάδα? Μπορεί να δώσει κανένα, δεν μπορεί να δώσει, αλλά λέμε τι μπορεί να δώσει. Τα S300, αυτά θέλει. Αυτά μόνο που τα έχουμε πληρώσει εμείς στην Κύπρο κάτω. Ο Πρωθυπουργός μπορεί να δίνει δικά του πράγματα, όχι αυτά που έχουμε πληρώσει εμείς. Εντάξει. Ένα δημοσίευμα του Reuters. Μην το κάνουμε σαν το οικόπεδο που έδωσε ο ηγούμενος του Κίκου για να γίνει η ελληνική πρεσβεία στην Κύπρο, γιατί ήθελε να βλέπει την ελληνική σημαία και πήγαν εδώ και το βάλαν στο Ταϊπέδ. Και γίναμε ρεζίλ στα δικαστήρια για να το ξαναπάρει ο ηγούμενος πίσω. Έδωσε το ωραιότερο οικόπεδο της Λευκωσίας για να χτιστεί η καινούργια πρεσβεία. Και πήγαν εδώ να το βάλουν στο Ταϊπέδ. Τη δωρεά. Δεν πιάνονται. Δεν πιάνονται. Ένα δημοσίευμα του Reuters πάντως σήμερα μιλάει ότι θα δώσει η Ελλάδα 32 F-16. Δεν είναι μόνο το Reuters. Το Reuters τώρα. Το Newsweek το είχε γράψει πρώτα αυτό. Το Newsweek επίσης. Ναι. Κίνησε και ακούστε, παιδιά, δεν ήθελα να το πω αυτό, αλλά τέλος πάντων, μια και το ανέφερε ο Λεωνίδας. Το Newsweek πριν από μια εβδομάδα αναφέρθηκε και είπε ότι 32 F-16, Block 30, από τα πρώτα αεροσκάφη που πήραμε, 25-30 ετών, λοιπόν, θα αποσυρθούν και φυσικά θα απολυθούν, λέει, σε χώρες της Ανατολικής Ευρώπης. Και μέσω αυτό, μιλάνε για Τσεχία και τέτοια, και μέσω αυτής της πωλήσεως το κράτος αυτό που θα τα αγοράσει, επαναλαμβάνω, λένε για την Τσεχία, μπορεί να είναι και καμιά άλλη χώρα. Μέσω Τσεχίας θα κάνουν, λένε ότι θα γίνει η μετακίνηση για να μην φανεί ευθέως απάνω. Αλλά στρατηγέ, έχουμε τόσα πολλά αεροπλάνα και δεν το ξέραμε. Που αρχίζουμε να δίνουμε από εδώ και από εκεί. Και αυτό ήρθε. Και σήμερα λοιπόν ήρθε η ΛΟΑ, το Letter of Acceptance από την Αμερική, του Υπουργείου Άμυνας της Αμερικής, που λέει, ναι, Ελλάδα, λέει, θα μπορείτε να αγοράσετε F-35. Μας κάνω χάρη. Λοιπόν, και γι' αυτό το συνδέω. Την ίδια ώρα που θα δώσουμε τα F-16 θα έχουν τα F-35? Αμέσως μετά. Εφόσον μας ειδοποιήσαν ότι παραδίδουμε, ότι θα παραδώσουμε τα F-16 μέσω Τσεχίας, ναι, αμέσως μετά θα τα πληρώσουμε. Θα τα πληρώσουμε, δεν μας τα χαρίζουν. Ναι, να τα πληρώσουμε, αλλά να μην τα στείλουμε μετά από 10 χρόνια, να τα στείλουν την ίδια μέρα. Να μην μείνει κενή η άμυνα της χώρας. Τώρα... Δεν θέλω να πηγήσω, άστο αυτό γιατί πονάει. Λοιπόν, είναι αυτές οι κακουριές που κάνουν, όπως έγινε με τα BMP-1, που λέει δεν κάνουν για την Ελλάδα, είναι παλιά, αλλά κάνουν για να πάνε στον πόλεμο. Και μην ανησυχείτε, οι ανακοινώσεις τότε, λέει κάθε ένα που θα φεύγει θα έρχεται αντίστοιχο, λέει, και καλύτερο στη θέση του. Δηλαδή στη θέση του BMP-1 θα έρθει το Marder το γερμανικό. Λοιπόν, το οποίο βέβαια ήρθανε καμιά 18 από τα 40 που μας είχαν υποσχεθεί και πού πήγανε στην Ξάνθη, όχι, λέει, στα νησιά και λοιπά, ας πούμε. Λοιπόν, αλίμονο τώρα, τι είναι αυτά που λες. Ναι. Να ενοχλούμε κιόλας. Έχουν ανάγκη τα νησιά. Αντρέα μου, τι να ενοχλούμε? Δεν βλέπεις τι έγινε με τα θαλάσσια πάρκα? Δεν είδες οι Τούρκοι μας κουνάνε το δάχτυλο για τα δύο θαλάσσια πάρκα? Και προσέξτε, μιλάμε, φεύγουμε από το ένα πάμε στο άλλο, αλλά έχει μεγάλη αξία αυτό το οποίο θα πούμε, διότι αποφασίσαμε να δημιουργήσουμε θαλάσσια πάρκα με αφορμή μια διεθνή διάσκεψη που λέγεται Our Ocean Conference, όπου μας λένε μέσα να υπάρχουν θαλάσσια πάρκα όπου θα μπορούμε, λέει, εκεί να έρχονται διάφοροι θαλάσσιοι οργανισμοί, να μην τα κυνηγάει αυτό, σαν καταφύγιο κλπ. Καταφύγιο θαλασσίων ζώων, να το πούμε έτσι.
Λοιπόν, και μιλάμε για μια περιοχή που ξεκινάει στις Κυκλάδες και φτάνει και λίγο δυτικότερα. Δηλαδή, μιλάμε για μια περιοχή στις Κυκλάδες, όποιος δεν καταλαβαίνει πως ακούει που είναι οι Κυκλάδες, είναι κοντά στο τέτοιο εδώ, νοτιότερα της Αττικής. Δεν μιλάμε για το κέντρο του Αιγαίου. Δεν μιλάμε από τον 25ο Μεσημβρινό και ανατολικότερα προς την Τουρκία. Μιλάμε από τον 25ο Μεσημβρινό και δυτικότερα, κοντεύουν στις Κυκλάδες που κοντεύουν να κολλήσουν στην Πελοπόννησο και στην Αττική. Και βγαίνουν οι Τούρκοι και μας κουνάνε το δάχτυλο ότι είναι απαράδεκτα. Υπάρχουν, λέει, νησίδες και βραχονησίδες που είναι ακαθορίστου ιδιοκτησίας. Δεν τα έχετε πάρει, λέει, κανονικά αυτά. Σε Κυκλάδες. Το καταλαβαίνετε. Στη Μύκονο. Δεν θα βάλω χέρι στη Μύκονο. Βάζω χέρι και στη Μύκονο, Ανδρέα. Μάλιστα. Γιατί να μην βάλουν, ρε Γιάννη. Γιατί να μην βάλουνε. Για να Πετρίτης είναι απέναντι. Μόλις τον είδε, έδειξε το χειροκρότημα της ζωής του. Λες και είδε τον εκπρόσωπο του Θεού στη γη. Πλάκα μου κάνεις. Αυτοί επικαλούνται τη συμφωνία και το άρθρο εκείνο το οποίο λέει αποφυγή προκλητικών ενεργειών. Δηλαδή ό,τι και να κάνεις θα επικαλούνται ότι είναι προκλητική ενέργεια. Ενώ ό,τι κάνουν αυτοί δεν είναι προκλητική ενέργεια. Βέβαια, αφού δεν το χρησιμοποιούμε εμείς. Ναι, δηλαδή και μάλιστα να πω και το εξής. Είδα κάτι δηλώσεις του Δένδια, ο οποίος θα μου επιτραπεί έκφραση, απογύμνωσε τον κύριο Γεραπετρίτη πλήρως από τα επιχειρήματα του Υπουργείου Εξωτερικών και λέει ο Δένδιας, λοιπόν πρέπει να το πούμε αυτό, δεν ανήκα, λέει, στη χωρία των αισιόδοξων από την αρχή. Δεν πίστευα δηλαδή ότι μπορούμε να μπούμε σε μια φάση διαπραγμάτευσης εάν η Τουρκία δεν βγάλει από το τραπέζι τις απαράδεκτες τοποθετήσεις της. Δένδιας. Και πάει παρακάτω και κάνει και κριτική στο Υπουργείο Εξωτερικών και λέει για την ανακοίνωση που βγάλαμε, που λέει μην μπερδεύετε, λέει, πώς τα είπε, τα οικολογικά, λέει, με τα εθνικά κλπ. Και λέει είναι μια αντίδραση, λέει, τόσο χλιαρή που εκλαμβάνεται από την άλλη μεριά, λέει, ως αδυναμία. Είναι γλυκανάλατη, χρησιμοποιήσει ως αδυναμία. Η απάντησή μας πρέπει να ήταν άμεση, καθαρή και σκληρότατη. Λοιπόν, αυτά τα λέω διότι βλέπετε τι συμβαίνει με την ελληνική μας κυβέρνηση. Υπάρχει διαφωνία ακόμα. Ο Υπουργός Άμυνας τα λέει αυτά, δεν τα λέω εγώ. Οπότε ας βγάλουμε τα συμπεράσματά μας. Ας βγάλουμε όλοι τα συμπεράσματά μας. Ναι, αυτοί μιλάνε για νησίδες και βραχονησίδες που δεν έχει καθοριστεί η κυριαρχία. Λεωνίδα, αυτό επικαλούνται συνέχεια. Ναι, αυτό το επικαλούνται, αλλά δεν βγαίνει κανένας να τους πει ότι το άρθρο 4 και 6, νομίζω και κάποια άλλα, είναι σαφέστατο. Λέει 3 μίλια από τις Μεγκρασιατικές ακτές και δυτικότερα ό,τι υπάρχει ανήκει στην Ελλάδα. Και 3 μίλια και ανατολικότερα μέχρι τις Μεγκρασιατικές ακτές ό,τι υπάρχει ανήκει στην Τουρκία. Πόσο πιο καθαρή μπορεί να ήταν μια συμφωνία? Πέστε μου, πόσο πιο καθαρή? Λέει 3 μίλια και δυτικότερα τα πάντα ανήκουν. Ακόμα και οι γλάροι που πετάνε ανήκουν στην Ελλάδα. Αυτοί επικαλούνται ότι δεν υπάρχουν διεθνείς συνθήκες με τα ονόματα των κάποιων νησίδων, ας πούμε. Δεν υπάρχουν, αλλά σου λέει αυτό, υπάρχει αυτό. Διότι αν αρχίζουν και μετράνε και βάζουν, ξέρω εγώ. Βρίσκουν δηλαδή πατήματα. Αυτοί έχουν διπλωματικές υπηρεσίες. Ναι. Δεν βρίσκουν πατήματα. Συμφωνία. Δεν βρίσκουν πατήματα. Παίζουν με μια γελιότητα η οποία δεν υπάρχει στον πλανήτη. Εκατομμύρια τα μικρά νησιωτικά συμπλέγματα στην Πολυνησία, στην Ινδονησία, στις Φιλιππίνες. Αντί μόνο για τον τελευταίο βράχο να βγάζεις όνομα. Και να καθόσουν και να έλεγες ο βράχος ο οποίος είναι 5 στρέμματα ονομάζεται Τεμελόβραχος. Λοιπόν, αυτό που λέει ο Ανδρέας δεν υπάρχει πουθενά στον κόσμο. Πουθενά δεν υπάρχει. Οι καραγκιόζοι τους Άγκυρας τα ανακαλύπτουνε. Γιατί βρίσκουνε φρασίμια από την απέναντι πλευρά. Λοιπόν, Γιάννη μου, ναι, σε υπερευχαριστώ. Ήταν όμορφη η κουβεντούλα μας.
Και θα τα ξαναπούμε σύντομα. Οκ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Παραπολιτικά 90,1. Αυτό το Σάββατο με τα παραπολιτικά, η μεγάλη ιστορία της Ελλάδας, για πρώτη φορά με εφημερίδα, το μνημιώδες έργο του σπουδαίου ιστορικού Γιάννη Κορδάτου. Στο νέο τόμο, η Ελλάδα συγκροτείται ως έθνος, οι τοπικισμοί της Πελοποννήσου και ο ελληνισμός της Μικράς Ασίας. Και μαζί το νέο τεύχος από το καλύτερο κυνηγετικό περιοδικό Κυνήγι και Σκοποβολή, με αποκλειστικά αφιερώματα και συνεντεύξεις. Το Σάββατο αποκλειστικά με τα παραπολιτικά. 18288. Ραδιοταξί Αστέρας. Για άμεση και οικονομική εξυπηρέτηση καλέστε στο 18288. Ραδιοταξί Αστέρας. Μην χάσετε αυτή την Πέμπτη την Κιβωτό της Ορθοδοξίας με ειδήσεις και μοναδικές προσφορές. Μοναχισμός και ενοριακή ζωή, η εκοσμίκευση της ενορίας και η τήρηση μοναστικών τυπικών στις μεγαλοπόλεις. Αλεξανδρουπόλεως Άνθιμος. Να αναζητήσουμε το Θεό με όλη μας την ψυχή. Και μαζί σας προσφέρει 2 συλλεκτικές εικόνες για να επιλέξετε. Το Άγιον Μανδύλιον και Παναγία η Επτάσπαθη. Ξύλινη με ανάγλυφη χρυσοτυπία σε κανονικό μέγεθος, με μια πολύτιμη προσευχή στο πίσω μέρος της εικόνας. Και για όλους τους αναγνώστες, για όλη την περίοδο της Σαρακοστής, εκπτωτικό κουπόνι 50% στον Άμα Βασιλικών σε νέα μεγαλύτερη φιάλη. Αυτή την Πέμπτη με την Κιβωτό της Ορθοδοξίας, την εφημερίδα της αληθινής πίστης. Πώς θα σου φαινόταν να γνωρίζεις ό,τι συμβαίνει στην Ελλάδα και τον κόσμο πριν ακόμα βγεις από το σπίτι σου? Να έχεις απάντηση στην κάθε ερώτηση, στον κάθε προβληματισμό. Πώς θα σου φαινόταν να μαθαίνεις το επόμενο λεπτό ό,τι κρύβεται πίσω από κάθε είδηση? Να ακούς τη νέα φωνή που δυναμώνει. Παραπολιτικά.gr. Όλος ο κόσμος στην οθόνη σου. Παραπολιτικά 90,1. Αγαπημένοι επιστροφή στην εκπομπή μας, βλέπετε ότι έξω από τα πολιτικά, τα γεωπολιτικά, υπάρχει και ένας άλλος κόσμος. Είναι ο κόσμος του πολιτισμού. Ένας πολιτισμού ο οποίος οδηπορεί μέσα από ιστορικές καταγραφές. Απόψε καλέσαμε κοντά μας αγαπημένο φίλο, εκλεκτό νομικό, αλλά και ερωτευμένο με την ιστορία, τον Θαλή τον Καραγιανόπουλο. Καλησπέρα Θαλή. Καλησπέρα αγαπητέ μου κύριε Μαζαράκη, καλησπέρα Λεωνίδα, και πριν μιλήσουμε για τον πολιτισμό και για ένα βιβλίο που θέλετε να συζητήσουμε, πρέπει να αλληλοσυγχαρούμε για την άνοδο του Πανιωνίου, αγαπητέ Λεωνίδα. Επιτέλους ξεπολύσαμε από την τρίτη κατηγορία. Δεν πάθαμε. Εσείς κύριε Μαζαράκη είστε συμπαθών τον αγνό αθλητισμό και τον έχετε υπηρετήσει επί δεκαετίες. Οπότε ο Πανιώνιος οπωσδήποτε φουλ για την πρώτη πλέον. Είναι ένας θεσμός. Πανιώνιος στο αρχαιότερο ελληνικό σωματείο, βέβαια, ναι. Ποδοσφαιρικό. Στην πρώτη του έκφραση σαν Ορφέας Σμύρνης. Ακριβώς. Και από τον Ορφέα Σμύρνης προήλθε ο Πανιώνιος. Είχε και άλλα τμήματα, ήταν γυμναστικός σύλλογος γενικά. Είχε κολυμβητικό. Βέβαια. Είχε γυμναστικό σύλλογο. Είχε μουσικό σύλλογο. Ναι. Ήταν ένα ολοζώντανο αθλητικό, πολιτιστικό σωματείο. Κλουμπ, όπως τα λέγανε τότε στη Σμύρνη. Και ας μην ξεχνούμε ότι επίτιμος πρόεδρος του ήταν ο αείμνηστος, ο μακαριστός Μητροπολίτης Σμύρνης, ο Χρυσόστομος, ο οποίος σφαγιάστηκε από τους φίλους μας τους Τούρκους. Ο οποίος από την πλευρά του εδώρισε
στον Πανιόνιο το στάδιό του, το οποίο μάλιστα μετά την καταστροφή το ανέλαβε μια άλλη σημαντική τουρκική ομάδα της Μύρνης, το οποίο δεν το ξέχασε. Έτσι λοιπόν κάποια στιγμή στο ευρωπαϊκό, στο βαλκανικό είχε σπάει τότε στις Μύρνης. Ακριβώς. Πέσαμε ελληνική ομάδα Πανιόνιος με την τουρκική ομάδα στη Σμύρνη. Αυτή την υποδοχή δεν θα την ξεχάσω ποτέ. Επιλέξει, έλεγε ο Τούρκος πρόεδρος, αυτό το γήπεδο είναι δικό σας. Εσείς το χτίσατε και από εσάς το πήραμε. Καλώς ήρθατε, αδέρφια. Δυστυχώς πρόσφατα γκρεμίστηκε το γήπεδο αυτό, κατεστράφηκε, ανακατασκευάστηκε τώρα και το έχει η Αλσαντζάκ εκεί στην Πούντα, στην περιοχή της Πούντα της Μήλης, την οποία έχω επισκεφθεί. Είχα την αίσθηση ότι ενταμώναμε οι Έλληνες χριστιανοί με Έλληνες μουσουλμάνους. Αυτή την αίσθηση είχα. Και ο Μητροπολίτης νομίζω ότι έχει αγιοποιηθεί. Βεβαίως έχει αγιοποιηθεί. Δηλαδή ο Πανιώνιος πρέπει να είναι η μοναδική ομάδα παγκοσμίως που είχε πρόεδρο Άγιο. Δεν έχει ξαναγίνει δηλαδή κάτι τέτοιο. Θα με τρελάνετε οι Πανιωνίκοι δύο. Είμαστε λίγοι αλλά εκλεκτοί. Δεν είναι λίγοι. Είναι σε όλη την Ελλάδα και πολλοί, αλλά απλά δεν εμφανίζονται οι Πανιώνιοι. Γύρω στο 1,5% είμαστε του πληθυσμού των φυλάδων συνολικά. Νομίζω. Μάλιστα. Λοιπόν, ας πάμε στο βιβλίο. Στη καινούργια ενημέρωσή σου. Για να ακούσουμε. Μιλήσατε κύριε Μαζαράκη πριν για τον πολιτισμό. Θα έλεγα ότι σήμερα στην Ελλάδα βρίσκεται μάλλον σε ένα πνευματικό, πολιτισμικό και πολιτικό κόμμα, αν μου επιτραπεί, κόμμα με ωμέγα. Και είναι θαυμάσια η ιδέα σας να προβάλλετε κάθε τόσο στις εκπομπές σας την πολιτισμική κίνηση και αξιόλογες προσπάθειες που γίνονται στον τομέα αυτό. Διότι βλέπουμε σήμερα ότι πως οι νέοι δεν διαβάζουν καθόλου, είναι προσκολλημένοι συνεχώς σε ένα κινητό τηλέφωνο. Αυτό προκαλεί μαζί με όλα τα άλλα κοινωνικά προβλήματα και τα οικογενειακά και τα οικονομικά, δημιουργεί τις λειτουργίες και μια αφασία η οποία δυστυχώς οδηγεί και στη βία. Πρέπει λοιπόν να οδηγήσουμε τους νέους μας να ξαναδιαβάσουν, να αρχίσουν να διαβάζουν πάλι. Είχαμε λοιπόν ακριβώς πριν ένα χρόνο με τους εκδότες του Λαβυρίνθου, τους φίλους κυρίους Ψιακή, την ιδέα να επιχειρήσουμε ένα τόλμημα το οποίο εδώ και 205 χρόνια δεν έχει ποτέ εκπληρωθεί στην Ελλάδα, εννοώντας ότι είχαμε μπροστά μας 1000 σελίδες περίπου πυκνές ενός αγγλικού κειμένου που εξεδόθη στο Λονδίνο για πρώτη φορά το 1819. Ο τίτλος του ήταν «Αναστάσιος ή απομνημονεύματα ενός Έλληνα γραμμένα στα τέλη του 18ου αιώνα». Ο Τόμας Χόουπ ήταν ένας Ολλανδο-Εγγλέζος τραπεζίτης, γόνος μιας πολύ εύπορης οικογένειας, ο οποίος ήταν πρωτοποριακός όσον αφορά τον σχεδιασμό, την εσωτερική αρχιτεκτονική, είχε διάφορα πάργα και εκκλήσεις καλλιτεχνικές. Έχει συγγράψει αρκετά βιβλία που αφορούν την τέχνη και τη διακόσμηση, την εσωτερική κυρίως, αλλά το μοναδικό του μυθιστόρημα ήταν ο Αναστάσιος, το οποίο ήταν ένα best seller της εποχής του, το οποίο εκδόθηκε αρχικά στο Λονδίνο, όπως είπα προηγουμένως, αλλά ανώνυμα, χωρίς όνομα συγγραφέα. Αμέσως η πνευματική κίνηση του Λονδίνου και της Ευρώπης το απέδωσε στο Λόρδο Βύρωνα, ο οποίος εκείνη την εποχή έγραφε τον Δον Ζουάν και πραγματικά θεωρείται ότι ήταν ο μεγαλύτερος ειδήμων, εκτός από τον φιλελληνισμό, ήταν ο ειδήμων στην Ανατολή, σε ζητήματα των Ελλήνων, των Τούρκων κτλ. Και πράγματι κυκλοφορούσε και το καιρό η φήμη αυτή, μέχρι που ο ίδιος ο Χόουπ στη δεύτερη έκδοση του βιβλίου το 1820, γιατί έγινε όπως είπα προηγουμένως
best seller της εποχής εκείνης, θεώρησε σκόπιμο να αποκαλύψει την ταυτότητά του και να πει ότι εγώ είμαι ο Τόμας Χόπ, είμαι που έχω γράψει τον Αναστάσιο, με τιμά βέβαια που αποδόθηκε στο Ρόδο Βύρωνα, σημειωτένω ότι ο Βύρων σε επιστολές του προς τους εκδότες του βιβλίου είχε πει ότι είμαι πρόθυμος να προσφέρω τα 2 πιο σημαντικά μου ποίηματα, να τα αντάλλασα για να είμαι ο συγγραφέας του Αναστασίου. Είναι άξιο απορίας πως αυτό το βιβλίο, το οποίο είναι ελληνοκεντρικό βιβλίο, δεν έχει μεταφραστεί ποτέ στα ελληνικά. Μέχρι τώρα 205 χρόνια μετά την αρχική του έκδοση. Ναι, δεν είχε ποτέ εκδοθεί. Αυτό είναι γεγονός, το αγνώσα. Υπάρχει ένα άρθρο και αναφέρεται σε έναν Έλληνα της εποχής που ονομάζεται Αναστάσιος, έτσι, ο οποίος πιάνει τεχμάλωτος από τους Τούρκους και λέει όλη την περιπέτεια του. Ουσιαστικά όμως μέσα από αυτό φαίνεται η εικόνα του ελληνισμού της εποχής που προετοιμάζεται πλέον η Επανάσταση. Καταγράφει με μεγάλη λεπτομέρεια εικόνες ζωής των Ελλήνων εκείνη την εποχή. Ναι, γιατί αυτός είχε έρθει στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ήταν περιηγητής και ήξερε. Είχε περιηγηθεί επί τουλάχιστον 6 χρόνια και 2 φορές μάλιστα επανειλημμένα είχε έρθει. Είχε ξεκινήσει από την Ιταλία και είχε φτάσει μέχρι την Αραβία. Είχε τη δυνατότητα να αναγνωρίσει και τις σκοτεινές πλευρές του ελληνισμού και τις φωτεινές του. Δηλαδή και τους Έλληνες οι οποίοι υπέφεραν από το ζυγό του Σουλτάνου, αλλά και τις ελληνικές παροικίες οι οποίες ανθούσαν μέσα στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Έχουμε λοιπόν μια πλούσια εικόνα του ελληνισμού πρώτης επαναστάσεως. Εγώ θα τη χαρακτηρίζα ένα πανόραμα. Ένα πανόραμα. Από το βιβλίο ένα πανόραμα, δεδομένου ότι παρέχει πλούτο πληροφοριών που και οι σημερινοί αναγνώστες θα υποφεληθούν πάρα πολύ. Μαθαίνοντας από τις διαφορές μεταξύ των διάφορων μουσουλμανικών αιρέσεων για την αφύπνιση στη Σαουδική Αραβία, με τη σημερινή Σαουδική Αραβία, την τότε Αραβία, θρησκευτικών τάσεων, μιλάει για τους Δρούζους, μιλάει για τους Ζωροάστρες, μιλάει για τους Εβραίους, μιλάει για τους Τούρκους πάρα πολύ και μιλάει πάρα πολύ και για τους Καθολικούς και τους Ορθόδοξους. Είναι πραγματικά ένα πανόραμα το οποίο προσφέρει πλούτο ιστορικών γνώσεων και πολιτισμικών προεκτάσεων και θα έλεγα ότι είναι απαραίτητο, η ανάγνωσή του είναι απαραίτητη ώστε να δούμε το κλίμα εκείνης της εποχής, γιατί αναφέρεται ακόμη και σε ρεύματα όπως ήταν ο Ιταλικός αυτοσχεδιασμός, όπως ήταν ο τεκτονισμός, ο οποίος εκείνη την εποχή είχε αρχίσει επίσης να αποκτά διεισδυτικότητα. Μιλάει για τους Καρμπονάρους, για τους Αυστριακούς, μιλάει για πάρα πολλά πράγματα και είναι πολύ πλούσιο. Πολύ πλούσιο και έχει και γραβούρες δικές του, σχέδια δικά του. Έχει σχέδια τα οποία έχουν κυκλοφορήσει σε λευκόματα και στην Ελλάδα εδώ. Από το Μουσείο, στο Μουσείο Μπενάκη είναι. Ναι, έχει βγει από το Μουσείο Μπενάκη μια καταπληκτική σειρά με πολλές πληροφορίες. Είχε και φιλοσοφικές τάσεις ο συγγραφέας. Ναι, ήταν πολυπράγμων. Σκοτσέζικης καταγωγής ήταν. Ναι, ακριβώς. Ήταν σκοτσέζικης καταγωγής, αλλά η εγκατεστημένη οικογένειά του εδώ και 200 χρόνια περίπου ήταν στην Ελλάδα. Βέβαια η αλήθεια είναι ότι δεν μας λέει και πολλά πράγματα για την αποψήλωση της Ακροπόλεως από τον διαβόητο Έλλην. Νομίζω αυτό έγινε λίγο πιο μετά. Ή όχι, ή κάνω λάθος. Γιατί το βιβλίο γράφεται γύρω στο 1797 με 1800. Νομίζω ότι ο Έλγιν είχε έρθει. Ναι, κυκλοφόρησε το 1819. Ναι, λίγο αργότερα. Κυκλοφόρησε αργότερα. Λίγο αργότερα ήρθε ο Έλγιν. Δεν αναφέρεται σε αυτά. Και μάλιστα. Νομίζω ότι είναι την ίδια εποχή σχεδόν. Ναι. Περίπου, αλλά δεν αναφέρεται, δεν αναλύσκεται ο συγγραφέας τόσο πολύ σε περιγραφή αρχαιοτήτων πέρα από κάποια ξεσπάσματα του Αναστασίου
ο οποίος αναφέρεται στην καταγωγή του, την εθνική καταγωγή του και περηφανεύεται για αυτή στη Ρόδο, ας πούμε, βλέποντας τα διάφορα μνημεία. Δεν είναι ο Χόπ ο τύπος του αρχαιολάτρη, του ρομαντικού. Είναι, θα έλεγα, ένας πολύ έντονα πραγματιστής και γνώστης του καιρού του. Πιο πολύ ενδιαφέρεται να προβάλλει κάποιες φιλοσοφικές απόψεις, οι οποίες θα έλεγα ότι είναι θεϊστικού χαρακτήρα, διότι δεν είναι ιδιαίτερα, νομίζω ότι σατυρίζει αρκετά, έχει ένα σατυρικό έντονα πνεύμα προς όλες τις θρησκείες και προς όλους τους λαούς. Εν πάση περιπτώσει, γεγονός είναι ότι υπήρξε ένα best seller πραγματικά στην Ευρώπη και στην Αμερική, μεταφράστηκε σε αρκετές ευρωπαϊκές γλώσσες και μείναμε εμείς τελευταίοι μετά από 205 χρόνια. Δεν αυτό ξέρω πραγματικά γιατί, ναι. Υπάρχει ένα άρθρο σχετικό της ακαδημαϊκού της κυρίας Αγγελομάτη, της ιστορικού, ομότιμη καθηγήτρια του Ιωνίου Πανεπιστημίου, η οποία έχει γράψει ένα επιστημονικό άρθρο για τις απόπειρες ελληνικών μεταφράσεων του Hope. Ήταν 2 οι απόπειρες αυτές, ή μάλλον ουσιαστικά ήταν 1, αλλά είχε προαναγγελθεί το 10ο αιώνα ότι οι αδερφοί Σούτσι θα έβγαζαν μια μετάφραση. Ποτέ δεν προχώρησε. Και κατόπιν αρχές του 20ου αιώνα είχε επιχειρηθεί η μετάφραση 1 ή 2 κεφαλαίων, των πρώτων, που δημοσιεύτηκαν σε κάποια εφημερίδα της εποχής εκείνης, αλλά για λόγο ανεξήγητο δεν ολοκληρώθηκε ποτέ, δεν συνεχίστηκε. Οπότε τώρα είπαμε εμείς να το αναλάβουμε. Μας πήρε τουλάχιστον 1 χρόνο, Απρίλιο το πήρα στα χέρια μου εγώ, δυσνόητη γλώσσα, πολύ μεγάλη έκταση του βιβλίου, παλιά αγγλικά, και απαιτούσε οπωσδήποτε πολύ μοχθή προσπάθεια για να μπορέσει να εκδοθεί. Αλλά μπορούμε να πούμε ότι είναι πραγματικά μια πολιτιστική προσφορά αυτή προς τους Έλληνες αναγνώστες. Θα ήθελα να πω επίσης ότι πρόκειται για ένα βιβλίο αυτογνωσίας, εθνικής αυτογνωσίας. Και γιατί το λέω αυτό? Ανάμεσα στους ήρωες του βιβλίου είναι ο Μαυρογέννης, ο Νικόλαος Μαυρογέννης, ο οποίος ήταν ηγεμόν στη Βλαχία, με έδρα το Βουκουρέστι. Είναι γνωστό βεβαίως σε εσάς αλλά και στους ακροατές μας ότι Έλληνες ήταν μέχρι την Επανάσταση του 1921 οι ηγεμόνες που επελέγονται για να διοικήσουν αυτές τις 2 χριστιανικές περιοχές που είναι στη σημερινή Ρουμανία και Μολδαβία. Ο Μαυρογέννης λοιπόν, ο οποίος περιττό να πούμε ότι στο τέλος έπεσε σε δυσμένεια και ο Σουλτάνος διέταξε τον αποκεφαλισμό του. Ένα τέρας φύσεως. Ναι, πραγματικά. Ότι αφορά δηλαδή τη μορφή του και τον περιγράφει έτσι στα απομνημονεύματά του ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Πολύ σωστά. Διότι αυτό το τερατόμορφο πλάσμα ήταν η αιτία της εξοντώσεως του πατέρα του Κωνσταντή. Ακριβώς. Και στους πύργους του Παναγιώτερου Βενετσιανάκη. Ήταν εκείνος ο οποίος αλικότησε την βοήθεια των μεγάλων μανιάτικων οικογενειών, μεταπείθοντας τον Τζανέτ Μπεϊ από το να βοηθήσει τους πολιορκούμενους ήρωες. Μάλιστα τότε το άρχισε, πρωτοεμφανίστηκαν τα μπεϊλίκια 1780 και ολόκληρη η Μάνικη Λακωνία απέκτησε μπέιδες, τοπάρχες. Τότε πήραν οι Μαυρομιχαλαίοι το μπεϊλίκι της Καλαμάτας. Βέβαια τότε η οικογένεια Σταθάκου επήρε την περιοχή της Σπάρτης. Τότε πήρανε οι Τζανετάκηδες την πανέμορφη Αλαγωνία, πήραν οι Καψάλιδες την περιοχή του Βηγηθίου και της Σκάλας. Τελειώτε πολύ. Τότε μοιράστηκε η Λακωνία με ενέργειες του τέρατος φύσεως,
όπως τον περιγράφει ο Κολοκοτρώνης, Μαυρογέννη. Αυτό το κάθαρμα 10 χρόνια μετά, αλλά μόνο να μην τον κάνει και βοεβόδα. Εκεί που μας είπες. Αυτός βέβαια παρουσιαζόταν... Αυτός ο Αναστάσιος πήγε και μετά στην Αίγυπτο. Έχει ένα μεγάλο ταξίδι. Και στην ιστορία της, στους Μαμελούκους, τις αντιθέσεις μεταξύ τους, τους φίλους παραγμούς, πράγματα που ερμηνεύουν ακόμη και σήμερα την Αιγυπτιακή ιστορία. Μπράβο. Έχει ενδιαφέροντα θέματα. Πολύτιμες σελίδες, οι οποίες... Και είναι περίεργο πώς δεν μεταφράστηκε, γιατί ήταν best seller, ας πούμε, δηλαδή κυκλοφορούσε στην Ευρώπη για 30 χρόνια. Εγώ, αγαπητέ Λεωνίδα, από το 19 μέχρι το 49 ήταν στις πρώτες θέσεις των πωλήσεων. Εγώ αποδίδω τιμή μετάφρασή του, πέραν του όγκου και του κόπου που απαιτείται, και είναι και μια ακριβή η έκδοση αυτή. Αποδίδω λίγο στις απόψεις του Χόουπ όσον αφορά τις θρησκείες. Είναι, όπως είπα και προηγουμένως, ανεξίθρησκος και ασκεί κριτική στα όρια της σάτυρας, τα ξεπερνά και αυτά καμιά φορά. Ίσως λοιπόν το συντηρητικό κλίμα άλλων εποχών στην Ελλάδα αποθάρρυνε την έκδοση αυτή, η οποία αποδομεί ουσιαστικά όλες τις θρησκείες, τις σημερινές και τις τότε. Όταν λέει, ας πούμε, ένα παράδειγμα, ένα καλόγερο του Αγίου Όρους, ο οποίος περιηγείται την Κωνσταντινούπολη και πηγαίνει στο νεκροταφείο του Σκούταρη και τον πιάνει ο Αναστάσιος να βάζει κόκαλα Τούρκων, οστά Τούρκων μέσα σε ένα σάκο και να τα παίρνει. Το συλλαμβάνει και του λέει τι τα θες αυτά και πώς τολμάς, και εκείνος απαντά ότι συγχώρεσέ με αφέντη, γιατί είχε εξισλαμιστεί εντωμεταξύ. Ο Αναστάσιος είχε ασπαστεί τον μουσουλμανισμό προκειμένου κοινωνικά να ανέλθει. Και το απαντάει ο καλόγερος ότι είχαμε έλλειψη από ιερά οστά Αγίων και λείψανα Αγίων, και γι' αυτό ήρθαμε να πάρουμε αυτά τα κομμάτια. Δηλαδή ξεπερνάει τη σάτυρα κάποια στιγμή, τη βρίζει και όλες τις θρησκείες. Ίσως εκεί πρέπει να αποδώσουμε τη μη έκδοση μέχρι σήμερα αυτού του βιβλίου, το οποίο είναι φοβερά. Εντάξει, αυτό για τα πρώτα χρόνια τότε, το 1800, αλλά εδώ και το περάσει... 1900 μέχρι το 50, το 60, έτσι περάσει 200 χρόνια. Τώρα μετά ξεχάστηκε. Τι να πω. Πάντως συνέβαλε πολύ στον φιλελληνισμό το βιβλίο. Ναι. Όπως και ο Μπάιρον. Θα έλεγα πως ναι. Καλά, ο Βίρον οπωσδήποτε ήταν ρομαντικός και ειλικρινής φιλέλληνας, αλλά αν και κάποιες φορές απογοητευόταν από τα σακόνια. Ήταν παρομετικός, αλλά όταν διάβασε το βιβλίο λέει ότι είπε ότι θα ήθελα να το είχα γράψει γόντως. Ναι, και θα θυσίαζε, λέει, τα δύο πιο σημαντικά του ποίηματα προκειμένου να ήταν αυτός που συνδιαφέρει του Αναστασίου. Αλλά να επιστρέψω λίγο στο Μαυρογέννη, διότι με όλα αυτά τα στραβά και τα τερατώδη, τα οποία είναι ιστορικά αληθή που τα ανέφερε ο κ. Μαζαράκης προηγουμένως, ωστόσο μέσα στο κείμενο του Αναστασίου υπάρχει ένας μονόλογος του Μαυρογέννη, ο οποίος καταπληκτικά, με τρόπο καταπληκτικό και εύστοχο, παραλληλίζει τους αρχαίους Έλληνες με τους νέους Έλληνες και λέει ότι ουσιαστικά δεν έχει αλλάξει τίποτα σε αυτό το λαό. Και θέλω να σταθώ λίγο εδώ και να διαβάσω μόνο μια παράγραφο από το μονόλογο αυτό του Μαυρογέννη. Μήπως δεν μοιάζουν οι σημερινοί Τούρκοι με τους Ρωμαίους εκείνων των περασμένων αιώνων στο σεβασμό τους για την αγχήνεια και ταυτόχρονα στην περιφρόνηση για το χαρακτήρα των Ελλήνων υπηκών τους? Και μήπως ο Έλληνας του Φαναρίου φανερώνει έστω και την ελάχιστη κατωτερότητα προς τον Έλληνα του Πειραιά όσον αφορά τη Σβελτάδα στην αντίληψη, στο γλωσσικό πλούτο και στην αδυναμία του για τα λογοπαίγνια, τις υπεκφυγές και για τη σοφιστία? Πίστεψέ με, η μόνη διαφορά μεταξύ των παλαιότερων Ελλήνων και των σημερινών οφείλεται στη συνολική τους ομοιότητα και σε εκείνη την ευκαμψία της διάθεσης και των ικανοτήτων και των δύο, που πάντα τους έκανε να προσλαμβάνουν με την ίδια ετοιμότητα την αποτύπωση κάθε καλουπιού και την όθηση οποιοδήποτε παράγοντα. Κάθε φορά που ο πατριωτισμός, και εδώ ερχόμαστε τώρα σε κάτι που αφορά και τη σημερινή μας εποχή, αγαπητοί μου φίλοι, κάθε φορά που ο πατριωτισμός, το δημόσιο αίσθημα και η υπεροχή στις τέχνες, στην επιστήμη, στη λογοτεχνία και στον πόλεμο αποτελούσαν τον δρόμο για την διάκριση, οι Έλληνες έδειχναν να είναι οι πρώτοι πατριώτες, ήρωες, ζωγράφοι, ποιητές και φιλόσοφοι. Τώρα που η λεπτότητα και η πανουργία, η κολακία και η μηχανογραφία αποτελούν τη μόνη τραπό προς το μεγαλείο, αυτοί οι ίδιοι Έλληνες είναι όπως τους βλέπεις. Εννοεί βέβαια τους Έλληνες της τουρκοκρατίας, οι οποίοι ήταν ως φιοκάμπτες και προσπαθούσαν να κολακέψουν τον
τον αφέντη τον Τούρκο για να ανελιχθούν και να επιβιώσουν. Αλλά μήπως αυτά τα χαρακτηριστικά που αναφέρει ο Χοπ δεν ισχύουν και στη σημερινή εποχή? Αν ισχύουν, λέει. Ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι αναδεικνύουν σήμερα στην πολιτική? Το είδαμε, αγαπημένοι. Το είδαμε στην υπόκληση του Έλληνα Υπουργού Εξωτερικών στον διαβόητο Ερντογάν, ο οποίος τον κοίταξε και με μία έκπληξη, σαν να λέει πού μπορεί να φτάσουν αυτοί. Λοιπόν, Θαλή μου, όταν με το καλό βγει το βιβλίο, κάνουμε και μια υπόσχεση στα φιλαράκια μας ακούνε, στην παρέα μας, την πολύ μεγάλη παρέα, ότι θα αφιερώσουμε μια εκπομπή επάνω σε ένα βιβλίο που ομοιό του νομίζω δεν υπάρχει. Καλό βράδυ, αγαπημένε. Καλό βράδυ, και θα ήθελα να μου κάνετε την τιμή, κύριε Μαζαράκη, να είστε συμπαρουσιαστής, γιατί θα γίνει μεγάλη εκδήλωση όταν θα παρουσιαστεί αυτό το βιβλίο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μου βάζεις δύσκολα, αλλά μεγάλη μου χαρά. Ευχαριστώ πολύ. Αγαπημένοι, φτάσαμε στα Τέρμινη. Υπερευχαριστώ τον Λεωνίδα τον Αποσκήτη. Καλό βράδυ. Τον Σπύρο τον Δημητρίου. Τον Ηλία μου. Τη Σταυρούλα. Τη Ρωσέλα που έχει την επιμέλεια εκπομπής. Και βεβαίως να παραδώσουμε μικρόφωνο στον αγαπητό Μάνο. Αγαπημένοι, καλό βράδυ. Αγκαλιά με λίγους πόνους, ένα χαμόγελο με χάρες μυστικές που δίνει δύναμη από όλους τους όρκους, που με γεμίζει με απίστευτες χαρές. Ένα χαρτί που γράφει λόγια με τα ξένια, όπως η αγάπη μου σε τούτη τη ζωή. Αυτά τα μάτια σου λατρεύω και κετεύω, ποτέ μην κλάψουν παρά μόνο για χαρά. Κι αν έρθουν δύσκολα μπορώ να καταφέρω, να σου τα πάρω, να τα διώξω μακριά. Αυτά τα μάτια μου μην υποφέρουν, αυτό μονάχα σου ζητάω ταπεινά. Και να φιλί τα όνειρά σου να γλυκαίνουν, να σε γέρη και δυνατή παντοτινά. Αυτά τα μάτια μου μην υποφέρουν, αυτό μονάχα σου ζητάω ταπεινά. Και να φιλί τα όνειρά σου να γλυκαίνουν, να σε γέρη και δυνατή παντοτινά.
Παραπολιτικά 90,1.